Καλημέρα σας. Νομίζω ότι δώσαμε λίγο περιθώριο, αλλά καλό θα είναι να ξεκινήσουμε, μην φύγουμε από την άλλη, από το πρόγραμμα εκτροχιαστούμε τελείως. Είναι πρωί Σαββάτου, καταλαβαίνουμε όλοι ότι είναι λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα, αλλά πιστεύω ότι θα μαζευτούμε σιγά σιγά. Και έτσι ξεκινάμε με την πρώτη ομιλία με θέμα η χειρουργική και ενδοδοντική διαχείριση του οδοντικού και οδοντοφατνιακού τραύματος. Πρώτος ομιλητής, ο κύριος Κωνσταντίνος Κοδωνάς. Ναι, γι' αυτό είπα πρώτος, γιατί θα σας έλεγα μετά. Εντάξει. Ναι, Αναστασία Φαρδί ονομάζομαι, είμαι επίκουρη καθηγήτρια στο Δραστήριο της Οδοντοφατνιακής Χειρουργικής Εκτιματολογίας και Ακτινολογίας. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την Οργανωτική και Επιστημονική Επιτροπή για την πρόσκληση στο συνέδριο, στο πρώτο πανελλήνιο συνέδριο της Ελληνικής Οδοντιατρικής Εταιρείας Χειρουργικής Στόματος. Μαζί μας είναι ο Κωνσταντίνος Κοδωνάς. Καλημέρα και από μένα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Για την επόμενη ώρα θα αναπτύξουμε το θέμα της αντιμετώπισης του οδοντικού τραύματος και του οδοντοφατνιακού τραύματος από χειρουργική και ενδοδοντική σκοπιά. Είναι ιδιαίτερα μεγάλη χαρά που βρισκόμαστε εδώ, πόσο μάλλον γιατί βρίσκουμε παλιούς συμφοιτητές που έχουμε να τα πούμε τουλάχιστον 10 χρόνια πριν και αυτό είναι πάντα μεγάλη χαρά και μεγάλη τιμή για μας. Θα μιλήσουμε για οδοντικό τραύμα και εφόσον μιλάμε για οδοντικό τραύμα, προφανώς θα μιλήσουμε και για αυτήν εδώ την εταιρεία, αυτόν τον οργανισμό, International Association of Dental Traumatology, λοιπόν, ο Διεθνής Οργανισμός Οδοντιατρικού Τραύματος, ο οποίος ασχολείται με την, με την πρόληψη, αντιμετώπιση, διάγνωση, αντιμετώπιση και follow-up, παρακολούθηση περιστατικών τραύματος οδοντοφατνιακής περιοχής. Σήμερα θα δούμε πολλά σχετικά με την αντιμετώπιση του τραύματος, τα οποία έχουμε αλλιεύσει από αυτήν εδώ την ιστοσελίδα, από αυτόν εδώ τον ιστότοπο, το Dental Trauma Guide, ο οποίος είναι προσβάσιμος στον καθένα μας και ο οποίος μπορεί να ανατρέξει προκειμένου να δει τον τρόπο αντιμετώπισης ενός τραύματος. Γιατί πρέπει να ανατρέξουμε για να δούμε τον τρόπο αντιμετώπισης ενός τραύματος και γιατί δεν το θυμόμαστε απ' έξω. Είναι πάρα πολύ απλά. Όταν οδηγάει κάποιος ένα αεροπλάνο, αν συμβεί κάτι στο αεροπλάνο, ο πιλότος, ανεξαρτήτως αν είναι καλός ή κακός, θα πρέπει για να αντιμετωπίσει ένα συγκεκριμένο malfunction να τρέξει σε ένα εγχειρίδιο και να αρχίσει τυφλά να κάνει κάποια πράγματα. Κλείσε εκείνο το διακόπτη, άνοιξε εκείνο το διακόπτη, πάντα εκείνο το κουμπί, κλείσε εκείνο το κουμπί, ξαναξεκίνησε, κάνει restart, κάνει reboot. Το ίδιο πράγμα γίνεται και εδώ. Όταν έχουμε ένα οδοντικό τραύμα, αφού το διαγνώσουμε, δεν σκεφτόμαστε τι θα κάνουμε. Ανατρέχουμε στις οδηγίες και τυφλά ακολουθούμε τις οδηγίες αναλυτικά, όπως τις έχει εκδώσει το Dental Trauma Guide από την EADT. Και φυσικά έχουμε και μια ταπεινή προσπάθεια από την Ελληνική Ενδοδοντική Εταιρεία, η οποία έχει μεταφράσει αυτές τις οδηγίες σε έναν πολύ μικρό οδηγό τσέπης στα ελληνικά για όποιον τον ενδιαφέρει. Σε ό,τι αφορά την αντιμετώπιση του τραύματος, καλός ή κακός, για να κάνουμε μια καλή αντιμετώπιση του τραύματος, πρέπει να ξέρουμε ή να φανταστούμε πώς έγινε το τραύμα. Δυστυχώς, το τραύμα έχει πάρα πολλές παραμέτρους στον τρόπο με τον οποίο εκδηλώνεται στη στοματογναθοπροσωπική περιοχή. Άρα, για να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε επιτυχώς, το καλύτερο θα ήταν να είμαστε παρόντες όταν συνέβη το τραύμα. Αυτός εδώ είναι ο μεσαίος μας, ο γιος, ο οποίος θέλησε να κάνει ένα άλμα, έφαγε τα μούτρα του. Αν έχουμε εικόνα στο τραύμα, μπορούμε να ξέρουμε ποιες δομές σε όλο το σώμα εμπλέκονται στο τραύμα και να το αντιμετωπίσουμε. Ποιος θα το αντιμετωπίσει? Πρόσφατα ήμασταν σε μια συνάντηση η οποία ήταν χειρουργοί, περιοδοντολόγοι, ενδοδοντολόγοι και σε κάποια φάση, χωρίς να το καταλάβει κανείς, άρχισαν να τσακώνονται ποιος είναι αυτός ο οποίος πρέπει να διαχειριστεί το τραύμα. Λέγανε οι περιοδοντολόγοι ότι ο περιοδικός σύνδεσμος είναι το Α και το Ω, αυτός νεκρώνεται πρώτος από όλους, πρέπει να τους δούμε εμείς. Λέγανε οι χειρουργοί ότι όχι, έχουμε άλλες δομές που μπορεί να κινδυνεύσει ο ασθενής αν τραυματιστούν και πρέπει να τους δούμε εμείς. Ταπεινά άρχισαν να λένε και οι ενδοδοντολόγοι ότι έχουμε και προβλήματα με τον Πολφό, αλλά δεν τους άκουσε κανένας και δεν τους έδωσε καμία σημασία. Και καλά κάνανε. Γιατί? Γιατί η διαχείριση του τραύματος, καλώς ή κακώς, δεν είναι θέμα ειδικότητας. Η διαχείριση του τραύματος πρέπει να γίνεται άμεσα από τον πλησιέστερο οδοντίατρο. Και πολλές φορές η διαχείριση του τραύματος γίνεται και από μη οδοντιάτρους, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Και βέβαια, καμία ειδικότητα δεν γυρνάει την πλάτη στο τραύμα. Όλοι συνεργαζόμαστε προκειμένου ο ασθενής μας να τύχει της βέλτιστης αντιμετώπισης.
Έτσι, μόλις ο ασθενής έρθει στο ιατρείο μας, ξεκινάμε τη λήψη του ιστορικού. Ουσιαστικά κάνουμε τις απαραίτητες ερωτήσεις προκειμένου να λάβουμε πληροφορίες σχετικά με το πού έγινε ο τραυματισμός. Ο παράγοντας χώρος μας προβληματίζει σε ό,τι αφορά, διότι μπορεί να έχει νομικές συνέπειες. Είναι τελείως διαφορετικό ένα τραύμα το οποίο έλαβε χώρα σε μια σχολική αίθουσα από ένα τραύμα το οποίο έλαβε χώρα στην αυλή του σπιτιού μας. Μας προβληματίζει επίσης γιατί θέλουμε να αξιολογήσουμε και το ενδεχόμενο της επιμόλυνσης του τραύματος. Πώς πραγματοποιήθηκε ο τραυματισμός, ο ακριβής τρόπος με τον οποίο έγινε ο τραυματισμός, μας δίνει πληροφορίες σχετικά με την διεύθυνση και τη φορά της δύναμης. Είναι τελείως διαφορετικό ένα τραύμα το οποίο προκλήθηκε από μια οριζόντια κατεύθυνση δύναμης, όπως είναι μια μπάλα που προσέκρουσε στα πρόσθετα δόντια της άνω γνάθου, σε σχέση με το αν χτυπήσαν απλά τα κάτω δόντια με τα άνω δόντια της άνω γνάθου. Πότε έγινε ο τραυματισμός, γιατί κάνουμε την ερώτηση αυτή, γιατί ο παράγοντας χρόνος είναι καθοριστική σημασίας για ορισμένα τύπου τραύματα, όπως είναι της ολικής εγκόμφωσης. Υπήρξε απώλεια των αισθήσεων και αν ναι, για πόση ώρα. Στην περίπτωση αυτή θα πρέπει να διερευνήσουμε ενδεχόμενη εμπλοκή του κεντρικού νευρικού συστήματος, οπότε χρειάζεται παραπομπή του ασθενή σε κάποιο νοσοκομείο για την διενέργεια περισσότερων εξετάσεων. Στη συνέχεια ρωτάμε τον ασθενή αν δαγκώνει όπως πριν. Υπάρχει δηλαδή διαταραχή στην σύγκληση. Αν ναι, τότε αρχίζουμε να υποψιαζόμαστε κάποιο τραύμα τύπου εξάρθρωσης, είτε μετατόπισης, είτε κάταγμα του δοντιού, είτε της φατηνιακής απόφυσης. Τέλος, μας ενδιαφέρει αν υπάρχει ευαισθησία είτε πόνος μετά την εφαρμογή θερμών ή ψυχρών ερεθισμάτων, προκειμένου να υποψιαστούμε ενδεχόμενη εμπλοκή αποκάλυψη του πολφού. Έτσι, αμέσως μετά προχωράμε στον καθαρισμό του προσώπου και της στοματικής περιοχής, συνήθως με γάζες βρεγμένες με φυσιολογικό ορό. Επισκοπούμε προσεκτικά όλη την εξωτερική περιοχή και ξεκινάμε την ψηλάφιση των μαλακών μορίων του προσωπικού κρανίου, στόμα, χείλη, παριές. Προχωράμε ενδοστοματικά, ψηλαφάμε τις οστικές δομές του σπλαχνικού κρανίου και στη συνέχεια, εφόσον όλα είναι καλά, επικεντρωνόμαστε στην περιοχή του ενδιαφέροντος, του οδοντοφατηνιακού τραύματος, προκειμένου να διερευνήσουμε αν πρόκειται για μερική εγκόμφωση, κάποια παρεκτόπιση ή κάταγμα τμήματος του δοντιού. Ελέγχουμε την κινητικότητα του δοντιού και ξεκινάμε τις δοκιμασίες επίκρουσης και αισθητικότητας. Οι δοκιμασίες αισθητικότητας σε αυτή τη φάση, σε αυτό το στάδιο, πολλές φορές μας δίνουν ψευδώς αρνητικές αντιδράσεις, ιδιαίτερα αν έχουμε τραυματισμό των περιοδοντικών ιστών ή αν πρόκειται για δόντια με αδιάπλαστο κρορίζιο. Τέλος, αυτό αφορά κυρίως σε συναδέλφους σε νοσοκομιακό περιβάλλον. Αν ο ασθενής δεν είναι πλήρους συνείδησης, θα πρέπει να έχει στο πίσω μέρος του μυαλού του και το ενδεχόμενο κινδύνου κατάποσης είτε και εισρόφησης τμήματος του δοντιού, ξένου σώματος ή ακόμα και κάποιες προσθετικής αποκατάστασης ή τμήματος προσθετικής αποκατάστασης. Και βεβαίως θα ήταν καλό το πρόβλημα μάλλον με τα τραύματα είναι ότι συνήθως το πιο εντυπωσιακό τραύμα τραβάει την προσοχή του εξετάζοντα, αυτού που προσπαθεί να το θεραπεύσει. Όταν έχει κανείς μία εγκόμφωση ενός κεντρικού άνω δεξιού τομέα, δεν θα κοιτάξει κανείς την παρεκτόπιση στον πλάγιο ή την υπεξάρθρωση στον άλλον κεντρικό. Ή μπορεί να λησμονήσουμε, να δώσουμε τη δέουσα προσοχή σε άλλες βλάβες ή άλλες τραυματικές κακώσεις που υπάρχουν, όπως είναι εκδορές εκχυμώσεις, τις οποίες θα πρέπει να σημειώσουμε αναλυτικά σε ένα σχεδιάγραμμα. Και αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο, γιατί ο ασθενής μας μπορεί να καλέσει μετά από λίγες μέρες και να δηλώσει κάποια άλλη συμπτωματολογία, και την οποία εμείς μπορεί να μην μπορούμε να συνδέσουμε με αυτό που νομίζαμε ότι ήταν ως τραύμα όταν πρώτο εξετάσαμε τον ασθενή. Και βεβαίως συνεχίζουμε και με την ακτινογραφική εξέταση. Σε κάθε περίπτωση τραύματος στην πρόσθετη περιοχή είναι απαραίτητο να λάβουμε 3 ακτινογραφίες, μία με την παράλληλο-τεχνική και 2 με αλλαγές της οριζόντιας γωνίωσης. Σε περίπτωση που έχουμε τραυματισμό των μαλακών μορίων, συνίσταται λήψη ακτινοβόλησης μειωμένης έκθεσης για να δούμε ενδεχόμενη διείσδυση κάποιου ξένου σώματος. Η αξονική τομογραφία κονικής δέσμης ενδείκνυται μόνο σε ορισμένες περιπτώσεις και εφόσον έχουμε δώσει τις απαραίτητες πρώτες βοήθειες, προκειμένου να διερευνήσουμε το ενδεχόμενο κάποιου επιμήκους κατάγματος ή κάτι άλλο που μας απασχολεί. Και βέβαια λήψη φωτογραφιών. Η λήψη φωτογραφιών χρειάζεται προκειμένου να μπορούμε με λίγο πιο καθαρό μυαλό και εμείς σε δεύτερη φάση να δούμε τον ασθενή μας ξανά, να τον φέρουμε μπροστά μας. Δεν είναι μόνο οι κεντρικοί εδώ οι οποίοι έχουν εμπλακεί στο τραύμα. Ο ασθενής μας έχει χτυπήσει και στο χείλος και στο πηγούνι. Σε αυτό εδώ το μικρό τραύμα που βλέπουμε στο χείλος θα μπορούσε να υπάρχει ένα τμήμα ενός δοντιού, όπως είδαμε στο προηγούμενο slide. Έτσι, οπότε καλό είναι να μπορούμε να πάρουμε μια χαμηλής δόσης ακτινοβολία ακόμα και στο χείλος. Αυτά βέβαια έχουν οργανωθεί και σε διαγράμματα.
Εδώ βλέπουμε το προτυποποιημένο σχεδιάγραμμα που χρησιμοποιείται για την καταγραφή των κλινικών σημείων στην Πανεπιστημιακή Κλινική του Νοσοκομείου της Κοπενχάγης στη Δανία. Κάθε στήλη αντιπροσωπεύει ένα δόντι που μπορεί να έχει εμπλακεί στο δοντικό τραύμα. Τη στιγμή του τραυματισμού συμπληρώνουμε μόνο τα στοιχεία της πρώτης στήλης. Κλινικά σημεία και συμπτώματα σχετικά με το χρώμα, τη μετατόπιση του δοντιού, την κινητικότητα και τις δοκιμασίες ζωτικότητας, ενώ η δεύτερη στήλη και το κάτω τμήμα που αφορά στοιχεία σχετικά με τα μαλακά μόρια των βλενογόνου ουσιαστικά, το στοματικό βλενογόνο, συμπληρώνονται σε κάθε χρόνο επανελέγχου. Για την καλύτερη επικοινωνία των οδοντιάτρων μεταξύ τους και προκειμένου να είναι πιο εύκολα κατανοητό τι είδους τραύμα είχαμε στην περιοχή, έχει θεσπιστεί ένας δείκτης, ο δείκτης οδοντιατρικού τραύματος, ο Eden Basal δείκτης, ο οποίος είναι ένας πενταψήφιος δείκτης. Αρχικά βλέπουμε πριν από το δείκτη προηγείται ο αριθμός του δοντιού μέσα σε παρένθεση και μπορεί να χρησιμοποιηθεί επομένως και για την ογγυλή και για τη μόνιμη οδοντοφυΐα. Και στη συνέχεια θα δούμε τα υπόλοιπα 5 ψηφία. Το πρώτο ψηφίο αφορά το τραύμα των σκληρών οδοντικών ιστών της μύλης του δοντιού. Η κατηγοριοποίησή του σε ιεραρχική σειρά γίνεται ανάλογα με την θέση του τραύματος. Έτσι έχουμε 5 κατηγορίες. Η κατηγορία 1, όπου έχουμε ένα απλό κάταγμα αδαμαντίνης. Η κατηγορία 2, όπου έχουμε ένα κάταγμα αδαμαντίνης οδοντίνης. Στην 3 έχουμε επιπλεγμένο κάταγμα αδαμαντίνης οδοντίνης με αποκάλυψη του πολφού. Ενώ η κατηγορία 4 και 5 αφορά κατάγματα μύλης που εκτείνονται υπολικά, δηλαδή έχουν εμπλακεί και οι ιστοί της ρίζας, χωρίς και με αποκάλυψη του πολφού. Θα προχωρήσουμε στην πρώτη κατηγορία, κάταγμα μύλης τύπου 1. Εδώ έχουμε 2 περιπτώσεις, είτε τη ρογμή της αδαμαντίνης, είτε ένα απλό κάταγμα αδαμαντίνης. Στη ρογμή της αδαμαντίνης είτε δεν κάνουμε απολύτως τίποτα, είτε νεαροποιούμε τα χείλη ουσιαστικά και τοποθετούμε σύνθετη ρητίνη για την αποφυγή δυσχρωμίας και μικροδιείσδυσης. Ενώ αν έχουμε απλό κάταγμα αδαμαντίνης, τότε μπορούμε να προχωρήσουμε είτε σε μία έμφραξη σύνθετης ρητίνης, είτε επανασυγκόλληση του κατεογόντος τμήματος. Ο ασθενής μπαίνει σε ένα πρόγραμμα επανελέγχου 6-8 εβδομάδων και 1 χρόνο. Αν έχουμε κάταγμα μύλης τύπου 2, όπου είναι αδαμαντίνη οδοντίνη χωρίς εμπλοκή πολφού, κάνουμε ακριβώς τα ίδια με προηγουμένως, με την διαφορά ότι το κατεαγός τμήμα θα πρέπει να το έχουμε ενυδατώσει προηγουμένως μέσα σε φυσιολογικό ορό για 20 λεπτά. Και θα πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη και το υπολοιπόμενο πάχος οδοντίνης, το οποίο, αν είναι μικρότερο από μισό χιλιοστό, πιθανώς να χρειαστεί να προβούμε σε κάποια τεχνική έμεσης κάλυψης. Ο ασθενής πάλι ακολουθεί το ίδιο πρόγραμμα επανελέγχων. Προφανώς εννοείται αν υπάρχει το διαθέσιμο το κατεαγός τμήμα, γιατί αν δεν υπάρχει διαθέσιμο θα προχωρήσουμε σε ανασύσταση σύνθετης ρητίνης. Εδώ θα ήθελα να σημειώσω ότι η επανέλεγχη είναι πάρα πολύ βασική, διότι αυτά τα κατάγματα χωρίς αποκάλυψη του πολφού πολλές φορές δεν μπορούμε να εξακριβώσουμε ποιο είναι το υπολοιπόμενο πάγος οδοντίνης που χωρίζει ουσιαστικά το εξωτερικό περιβάλλον από τον πολφό. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση αυτό το μισό χιλιοστό που το θεωρούμε εμείς το κρίσιμο σημείο πέραν του οποίου θα πρέπει να κάνουμε κάλυψη ή προστασία του πολφού. Υπάρχει περίπτωση αυτό να είναι πολύ λιγότερο από όσο νομίζουμε, γιατί προβάλλει το πολφικό κέρας. Γι' αυτό είναι πολύ απαραίτητη η επανέλεγχη. Παραδείγματος χάρη, εδώ βλέπουμε ένα περιστατικό ενός κεντρικού άνω δεξιού τομέα, ο οποίος επανήλθε 1 χρόνο μετά τον τραυματισμό. Το δόντι έχει υποτροπιάσει, δεν έχει ολοκληρωθεί η διάπλαση της ρίζας. Βλέπουμε εδώ το συρίγγιο, βλέπουμε τη γραμμή κατάγματος. Προφανώς το κάταγμα αυτό ήταν πολύ κοντά στον πολφό για να μπορέσει να συντηρηθεί και να αντιμετωπιστεί έτσι χωρίς την προστασία πολφού. Λόγω του ότι ήταν αδιάπλωστο το ακρορίζιο, προχωρήσαμε σε μια αναγεννητική εφαρμογή, δηλαδή προκαλέσαμε αιμορραγία, αιματικό θρόμβο. Μπορέσαμε μόνο στα τελευταία χειριοστά να σταθεροποιήσουμε αιματικό θρόμβο, κάναμε έμφραξη με βιοκεραμικό. Τα αποτελέσματα σε 3 μήνες και προχωράμε στον επανέλεγχο των 6 μηνών. Αυτό που κοιτούμε είναι ουσιαστικά τη σύγκληση του ακρορυζίου και την αύξηση του πάχους των τυχωμάτων της ρίζας. Επανέλεγχος, ο οποίος είναι σημαντικός όχι μόνο για να δούμε ενδεχόμενο νέκρωσης, αλλά για να δούμε και την κατάσταση της μυλικής ανασύστασης του δοντιού. Έχετε υπόψη σας ότι πολλά από αυτά τα δόντια είναι υποανατολή. Είναι πολύ δύσκολο να κάνει κανείς αποκατάσταση, να τοποθετήσει σύνθετες ρητίνες σωστά όπως πρέπει, εξασφαλίζοντας την μυλική μικροδιείσδυση. Έτσι λοιπόν μπορούμε να δούμε ότι αυτό το δόντι, εφόσον λίγο καιρό μετά έχει ανατείλει, μπορούμε να επαναλάβουμε την αποκατάσταση, να παραπέμψουμε ξανά τον ασθενή μας, προκειμένου να κάνει μια πιο σωστή αποκατάσταση που θα προστατεύει από τη μυλική μικροδιείσδυση και θα εξασφαλίσει την ακεραιότητα του συγκεκριμένου δοντιού. Τα κατάγματα κατηγορίας... ναι, συγγνώμη, είναι το 3. Το πω εγώ θες Ναι, εσύ. όχι, Δηλαδή μας παίρνουν τη δουλειά. Αυτό είναι ενδοδοτικό κομμάτι.
Λοιπόν, κατάγματα μήλης με αποκάλυψη πολφού, εδώ ουσιαστικά είναι ίδια με την προηγούμενη κατηγορία, απλά στο κάταγμα έχει εμπλακεί και ο πολφός. Πάση θυσία αυτό που πρέπει να κάνουμε, είτε το δόντι είναι πλήρως διαπλασμένο, είτε διάπλαστο, είτε ο ασθενής μας 5 χρονών, είτε 25, είτε 45, είναι να διατηρήσουμε τη ζωτικότητα του πολφού, ο οποίος πολφός μπορεί να διατηρηθεί ακόμα και σε μεγαλύτερες ηλικίες. Η αποκάλυψη του πολφού είναι κατηγορίας 2, όπως μας λέει εδώ η Ευρωπαϊκή Εταιρεία Ενδοντολογίας, δηλαδή δεν παρεμβαίνει τεριδόνα, άρα δεν χρειάζεται να είμαστε πολύ παρεμβατικοί. Αρκεί να κάνουμε μια άμεση κάλυψη ή μια πολφοτομή με ένα βιοκεραμικό υλικό, προκειμένου να διατηρήσουμε τη ζωτικότητα του πολφού. Προσοχή βέβαια ότι αν είναι να κάνουμε άμεση κάλυψη και παρεμβάλλεται ένα ζήτημα αισθητικότητας, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε βιοκεραμικά υλικά τα οποία δεν αποχρωματίζουν. Δεν μπορούμε να βάλουμε ένα γκρι MTA, θα βάλουμε ένα πάτη βιοκεραμικό, ένα άσπρο MTA, το οποίο δεν θα θαμπώσει και δεν θα οδηγήσει σε αποχρωματισμό ή δυσχρωμία της μήλης του δοντιού. Προφανώς και μετά, αφού κάνουμε την πολφοτομή ή την άμεση κάλυψη, θα κάνουμε μια ανασύσταση σύνθετης ρητίνης ή θα επανασυγκολλήσουμε το κατεαγώς τμήμα αφού το ενυδατώσουμε για 20 λεπτά και μετά θα επανελέγξουμε τον ασθενή μας σε 6 έως 8 εβδομάδες και ένα χρόνο, προκειμένου να δούμε αν όλα πάνε καλά, αν η διάπλαση της ρίζας συνεχίζεται κανονικά. Εδώ, ας πούμε, είναι ένα περιστατικό αυχενικής πολφοτομής. Στα κατάγματα της επόμενης κατηγορίας 4 και 5, τα οποία, όπως είπαμε, είναι υπουλικά κατάγματα, εκτείνονται δηλαδή μέχρι και τη ρίζα του δοντιού. Η θεραπεία ολοκληρώνεται σε 2 στάδια. Στο πρώτο στάδιο είναι η προσωρινή θεραπεία, κατά την οποία αφαιρούμε το κατεαγώς τμήμα και προχωράμε σε μία έμφραξη είτε σύνθετης ρητίνης είτε ιαλονομερούς κονίας, και όπου προηγουμένως πάντα ελέγχουμε το υπολοιπόμενο πάχος οδοντίνης, ενώ η μόνιμη θεραπεία συνίσταται είτε σε ορθοδοντική είτε σε χειρουργική επιμήκυση μήλης, προκειμένου να φέρουμε το τμήμα του κατάγματος υπερουλικά. Σε κάποιες περιπτώσεις επιλέγουμε αυτοαναφύτευση, σκόπιμη αναφύτευση του δοντιού, είτε και ενταφιασμό της ρίζας μέχρι ότου ολοκληρωθεί η διάπλαση της φατινιακής απόφυσης, ακόμα και σε εξαγωγή. Είναι δύσκολα αυτά τα κατάγματα γιατί εκτείνονται υπουλικά. Είναι λοξά και κατεβαίνουν κάτω από τα ελεύθερα ούλα. Οπότε εκεί είναι πολύ δύσκολο να κάνεις επανασυγκόλληση ή ανασύσταση με ρητίνη αμέσως. Πρέπει σε πρώτη φάση να καλύψεις και σε δεύτερη φάση να προσπαθήσεις, κάνοντας extrusion, να κατεβάσεις το δόντι για να μεταθέσεις τα όρια σε υπερουλική θέση και να μπορέσει να χτίσει το δόντι σου. Τώρα, αν έχει γίνει και αποκάλυψη του πολφού, κάνουμε ακριβώς τα ίδια πράγματα. Απλά στην πρώτη συνεδρία θα πρέπει να τακτοποιήσουμε το θέμα του πολφού. Δηλαδή, αν είναι αδιάπλαστο, να κάνουμε πολφοτομή. Αν είναι πλήρως διαπλασμένο, μπορούμε απευθείας να πάμε σε ενδοντική θεραπεία, διότι αυτό το δόντι προφανώς θα χρειαστεί ανασύσταση με άξονα. Έτσι. Από εκεί και πέρα, αν είναι πολύ άσχημα τα κατάγματα και επεκτείνονται αρκετά ακροριζικά, πιάνουν τη ρίζα, τότε λύσεις όπως η αυτοαναφύτευση, που είναι έτσι λίγο πιο παρεμβατικές, ή ο ενταφιασμός της ρίζας για να κρατήσουμε το ύψος της οστικής παρυφής, ίσως αποτελούν τις μόνες διαθέσιμες. Το δεύτερο ψηφίο του δείκτη αφορά τα τραύματα των σκληρών οδοντικών ιστών της ρίζας. Η ιεράρχηση στην περίπτωση αυτή γίνεται ανάλογα με την θέση του κατάγματος σε σχέση με τα ελεύθερα ούλα. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε 3 κατηγορίες. Τα τραύματα τύπου 1, τα οποία είναι στο ακροριζικό τριτημόριο της ρίζας, τύπου 2, τα οποία είναι στο μεσαίο τριτημόριο της ρίζας και το τύπου 3 βρίσκεται στο αυγενικό τριτημόριο της ρίζας. Αν η γραμμή του κατάγματος είναι λοξή και εμπλέκονται περισσότερες από μία θέση, τότε το κάταγμα κατηγοριοποιείται στη θέση αυτή στην οποία βρίσκεται εγκύτερα στα ελεύθερα ούλα και είναι αυτά τα οποία έχουν και την δυσμενέστερη πρόγνωση. Ουσιαστικά ενδοδοντικά εδώ παρεμβαίνει κανείς μόνο σε περίπτωση αποτυχίας. Δηλαδή, άμα έχουμε ένα οριζόντιο κάταγμα ρίζας, στα guidelines λένε παρακολούθησέ το, μην κάνεις τίποτα. Τουλάχιστον για ένα χρόνο θα συνεχίσεις να το παρακολουθείς και θα δεις όταν θα δημιουργηθεί πρόβλημα ή αν αρχίσει η πόρωση του κατάγματος να γίνεται όχι με αντικαταστατική απορρόφηση, δηλαδή με κόκαλο, αλλά με φλεγμονώδη απορρόφηση. Όταν έχεις φλεγμονή, τότε θα παρέμβεις. Και η παρέμβαση δεν είναι και κάτι πολύ σημαντικό, απλά θα παρέμβεις στο μυλικό κομμάτι. Ούτως ή άλλως στο ακροριζικό δεν έχεις πρόσβαση. Θα παρέμβεις μόνο στο μυλικό κομμάτι και θα περιμένεις. Αυτό είναι ένα περιστατικό από την κλινική των μεταπτυχιακών μας, την ενδοντολογία. Είναι ένα δόντι το οποίο είχε ένα οριζόντιο κάταγμα πριν από 10 χρόνια. 10 χρόνια μετά, για κάποιο δικό του λόγο, τον οποίο καλό είναι να μπορούμε να διαγνώσκουμε, αλλά πολλές φορές δεν μπορούμε, έδωσε συμπτώματα και έκανε εδώ πέρα ένα μικρό συρίγγιο. Μετά την ενδοδοτική παρέμβαση στο μυλικό τμήμα, καθαρίσαμε, έφυγε το συρίγγιο, τοποθετήσαμε υδροξείδιο του ασβεστίου, κλείσαμε ακροριζικά με βιοκεραμικό υλικό και το υπόλοιπο με γουνταπέρκα. Αυτή η ακτινογραφία είναι ένας χρόνος μετά. Κάτι καλύτερο γίνεται εδώ μεσοριζικά. Οπότε το δόντι μπορώ να πω ότι παρατείναμε την επιβίωσή του για λίγο καιρό ακόμα.
Το τρίτο ψηφίο αφορά το τραύμα των περιοδοντικών ιστών. Αυτό συμβολίζεται με κεφαλαίο γράμμα και έχουμε τις εξής περιπτώσεις. Non, δηλαδή δεν υπάρχει κανένας τραυματισμός. C, concussion, διάσχεση. S, subluxation, υπερξάρθρωση. L, lateral luxation, πλάγια μετατόπιση. E, extrusive luxation, μερική εγκόμφωση. I, intrusive luxation, ενσφήνωση. Και A, avulsion, είναι ολική εγκόμφωση. Στην περίπτωση της διάσχεσης, ουσιαστικά έχουμε τραύμα του περιοδικού συνδέσμου, χωρίς όμως να έχει μετατοπιστεί το δόντι. Δεν διαπιστώνεται καμία κινητικότητα του δοντιού, ενώ το μόνο παθογνωμικό σημείο είναι ευαισθησία στην πλάγια και κάθετη επίκρουση. Θεραπευτικά δεν συνίσταται καμία απολύτως παρέμβαση, παρά μόνο παρακολούθηση και ο ασθενής πάλι μπαίνει σε πρόγραμμα επανελέγχου 4 εβδομάδων και 1 χρόνο μετά. Απλά λίγο, αν γράφετε με βίντεο, γίνεται να... Ευχαριστώ πολύ. Thank you. Και 1000 συγγνώμη. Λοιπόν, και όταν λέμε κάνουμε μια διάγνωση στην διάσηση, θα πρέπει να κάνουμε δοκιμασίες αισθητικότητας, θα πρέπει να κάνουμε και επίκρουση. Η επίκρουση σε έναν τραυματία ασθενή, ο οποίος έχει χτυπήσει το δόντι του, δεν μπορεί να γίνει όπως κάνουμε στα κανονικά τα δόντια, που χτυπάμε κάθετα και οριζόντια με δύναμη. Για να κάνουμε οριζόντια επίκρουση, για παράδειγμα, θα πρέπει να έχουμε αντιστήριξη στο δόντι, γιατί αν έχει χαλαρώσει ο περιοδικός σύνδεσμος, μπορεί να το σμπρώξουμε και να φύγει μέσα. Άρα λοιπόν, αφού κάνουμε αντιστήριξη, μετά κάνουμε επίκρουση. Και βλέπουμε και ρωτάμε τον ασθενή μας πρακτικά αν πονάει ή όχι. Αυτά τα τραύματα τύπου διάσησης θα θεωρούσε κανείς ότι είναι ιδιαίτερα αθώα. Τι έχουμε, λίγη επίκρουση, ούτε αιμορραγία, ούτε κινητικότητα. Δεν είναι τόσο αθώα, γιατί αυτός είναι ένας 18χρονος φίλος μας, ο Γιάννης, ο οποίος 1 χρόνο πριν, λάτρης του ποδοσφαίρου, το χτύπησε μια μπάλα στην πρόσθετη περιοχή της Άνω Γνάθου. Δεν αξιολογήθηκε κάτι σοβαρό τότε, αλλά επέστρεψε στο ιατρείο μας 1 χρόνο μετά, με αυτήν εδώ την εικόνα. Έχουμε μια εσωτερική απορρόφηση, κάνουμε μια αξονική κονικής δέσμης για να δούμε τι είδους βλάβη είναι, μια έσω-έξω απορρόφηση, η οποία έχει οδηγήσει και σε αρκετά μεγάλη φατνιολυσία παρειακά. Το δόντι αντιμετωπίστηκε με μια τεχνική αναγεννητική και πάλι, πρόκληση αιμορραγίας πλήρωση βιοκεραμικού, η πρόκληση αιμορραγίας μέχρι το σημείο της απορρόφησης. Τα αποτελέσματα τα βλέπουμε σε 6 μήνες και 2,5 χρόνια. Βλέπουμε πόρωση της περιοχής της βλάβης, δηλαδή ουσιαστικά το βιοκεραμικό έχει προωθήσει την ενασβεστίωση εκεί της περιοχής, την εναπόθεση οστήτης του. Τα πράγματα πάνε καλά, απλά για να δείξουμε ότι ακόμα και η διάσηση θα μπορούσε να μην είναι κάτι τόσο αθώο όσο φανταζόμαστε. Στην επόμενη κατηγορία, τα τραύματα τύπου υπεξάρθρωσης δεν διαφέρουν ουσιαστικά από την διάσηση στο ότι το δόντι παρουσιάζει πλέον αυξημένη κινητικότητα και έχουμε εκτός από την ευαισθησία στην επίκρουση, έχουμε πλέον αιμορραγία και συνολοντική σχισμή. Θεραπευτικά συνίσταται η λήψη μαλακών τροφών, μαλακή δίαιτα για 1 εβδομάδα, ναρθικοποίηση του δοντιού για 2 εβδομάδες και οι χρόνοι επανελέγχου ορίζονται σε 2 εβδομάδες, 12 εβδομάδες, 6 μήνες και 1 χρόνο. Και πάλι αυτά τα κατάγματα δεν είναι τόσο αθώα όσο θα πιστεύαμε. Εντάξει, η διαφορά από τη διάσηση είναι ότι εδώ πλέον έχει και αίμα στην ουλοδοντική σχισμή και ότι έχουμε αυξημένη κινητικότητα. Τι μας λένε τα guidelines, περίμενε και παρακολούθησέ το. Ένας ασθενής 7,5 ετών, ένα κοριτσάκι, έχουμε ένα τραύμα υπερξάρθρωσης στο νούμερο 11, στον άνω δεξί κεντρικό τομέα. 6 μήνες μετά που κάναμε τον επανέλεγχό μας, ήρθε και το μόνο το οποίο παρατηρήσαμε είναι η ήπια αλλαγή χρώματος. Το δόντι αυτό αντιδράσει στη δοκιμασία αισθητικότητας. Αλλά η αλλαγή χρώματος κάτι σημαίνει. Κάτι σημαίνει ότι έχουμε μία απεικοδόμηση, έχουμε ένα degeneration τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τον πολφό. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να δράσουμε, ανοίξαμε, ο πολφός πραγματικά ήταν ινώδης, δεν είχε κύτταρα, δεν είχε αιμορραγία καθόλου και εδώ κάναμε μία αναγεννητική τεχνική. Τα αποτελέσματα σε 6 μήνες, σε 1 χρόνο και σε 3 χρόνια μας δείχνει ότι έχουμε ολοκλήρωση διάπλαση ρίζας, υγεία στους περιακροριζικούς ιστούς, αλλά έχουμε τη δυσχρωμία, η οποία ευτυχώς δεν προχώρησε. Και τι άλλο έχουμε, έχουμε μια καθυστέρηση ανατολής. Τι σημαίνει αυτό, ήπια αγκύλωση. Το δόντι δεν έχει αγκυλοποιητικό ήχο, το χτυπάμε, αντιδρά πάρα πολύ καλά και έχει πολύ καλό ήχο. Όμως καθυστερεί η ανατολή του. Δεν είναι τόσο ανησυχητικό, ίσως περιμένοντας το δόντι αυτό θα έρθει στην θέση την οποία πρέπει. Στην περίπτωση της πλάγιας μετατόπισης, το δόντι πλέον έχει μετακινηθεί στο φατνείο, δεν παρουσιάζει κινητικότητα. Έχουμε μερική ρήξη, είτε και πλήρη ρήξη του περιοδικού συνδέσμου, ωστόσο διαπιστώνονται 2 περιοχές συμπίεσης, μία ακροριζικά και μία αυγενικά. Τα τραύματα αυτά ουσιαστικά είναι αρκετά άσχημης πρόγνωσης, διότι πλέον έχουμε σημαντικό τραύμα στον περιοδικό σύνδεσμο. Και εφόσον υπάρχει σημαντικό τραύμα στον περιοδικό σύνδεσμο, αυτό το δόντι αργά ή γρήγορα θα το πληρώσει. Αν δούμε λίγο αυτή την εικόνα,
τη θέση δηλαδή που έχει το δόντι, μπορούμε κάλλιστα να καταλάβουμε ποια θα είναι και η θεραπευτική μας παρέμβαση. Ότι θα πρέπει να επανατοποθετήσουμε το δόντι στο φατνείο, έχει εξαρθρωθεί. Και πώς θα το επανατοποθετήσουμε, όπως εσείς οι χειρουργοί ξέρετε πάρα πολύ καλά, όταν επανατοποθετούμε μια γνάθο που έχει φύγει. Δηλαδή θα πρέπει να πάμε προς τα κάτω, πίσω και μέσα, για να βάλουμε το δόντι ξανά στη θέση του και δεν θα το πιέσουμε απλά προς τα πίσω. Για να μην λέμε πράγματα στον αέρα, να δούμε λίγο αυτό το βίντεο. Επαναλαμβάνω, η πηγή είναι το International Association of Dental Traumatology, ο Dental Trauma Guide αυτός. Αφού κάνουμε αναισθησία, λοιπόν, θα ξεπλύνουμε την περιοχή και θα αξιολογήσουμε την εγκόμφωση του δοντιού. Θα δούμε ότι είναι μια ήπια πλάγια παρεκτόπιση, είναι ένα εξάρθρημα. Με τα δάχτυλά μας ψηλαφούμε να δούμε πώς έχει εξαρθρωθεί το δόντι και μετά παίρνουμε ένα εργαλείο που πολύ καλά γνωρίζετε εσείς, προκειμένου να έλξουμε το δόντι προς τα κάτω, πίσω και μπρος, να το ξαναφορέσουμε δηλαδή στο φατνείο, δεν το πιέζουμε προς τα πίσω, αλλά το πάμε κάτω, πίσω και μπρος για να επανέλθει στη θέση του. Και μετά συμπιέζουμε με τα δάχτυλά μας το φατνείο, γιατί το φατνείο είναι βένδοτο και όπως μετά από την εξαγωγή το συμπιέζουμε για να πάρει τη θέση του, έτσι κάνουμε και εδώ. Ξεπλένουμε και ακινητοποιούμε. Πώς ακινητοποιούμε? Μαλακό σύρμα. Θέλουμε κινητικότητα, να διατηρηθεί η ήπια κινητικότητα. Δεν θέλουμε πλήρη ακινητοποίηση, διότι ο περιοδοντικός σύνδεσμος αντιδρά άσχημα σε αυτό το πράγμα. Πρέπει να υπάρχει έστω η ελάχιστη κινητικότητα. Γι' αυτό παίρνουμε ένα σύρμα 0,5, 0,4, αρκετά λεπτό. Αφού αδροποιήσουμε ένα ή δύο δόντια εκατέρωθεν του δοντιού το οποίο έχει υποστεί το τραύμα, παίρνουμε και διαμορφώνουμε το σύρμα πριν τοποθετήσουμε προφανώς συγκολλητικό κερατίνι, αντίστοιχα δίνοντάς του το σχήμα του προστομιακού τόξου. Μετά ακολουθεί η αδροποίηση, προφανώς θα τοποθετήσουμε τη σύνθετη ρητίνη. Μπορούμε να βάλουμε δύο δόντια εκατέρωθεν ή ένα και ένα. Το ένα και ένα βέβαια είναι λίγο, δύο και ένα ή δύο και δύο είναι ακόμα καλύτερα. Και πάνω ακριβώς σε αυτή τη λίγη ποσότητα ρητίνης που τοποθετούμε, προφανώς και βάζουμε το σύρμα. Βέβαια τα πράγματα δεν είναι πάντα τόσο εύκολο όσο δείχνει ένα βίντεο, ένα animation. Εδώ μπορεί να έχουμε αιμορραγία, εδώ μπορεί να έχουμε ούλα τα οποία να έχουν σκιστεί και να τρέχουν αίμα και να πρέπει να ελέγξουμε και αυτό. Και έναν ασθενή φυσικά, ο οποίος μόνο ήρεμος δεν είναι στην καρέκλα την ώρα που προσπαθούμε να κάνουμε αυτά τα πράγματα. Στην πλάγια παρεκτόπιση, στις 4 εβδομάδες, τα guidelines λένε ότι θα κάνετε ενδοδοντική θεραπεία και μετά θα βγάλετε και την ακινητοποίηση. Καλό είναι η διάνοιξη που είναι το πλέον κραδασμικό στάδιο να γίνει ενώ ο ασθενής έχει την ακινητοποίησή του. Από τη στιγμή που θα γίνει η διάνοιξη, μετά μπορούμε να αφαιρέσουμε την ακινητοποίηση και η ενδοδοντική θεραπεία να ολοκληρωθεί σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα. Πάντως, σύμφωνα με τα guidelines, στις 4 εβδομάδες ξεκινάμε την ενδοδοντική θεραπεία και αφαιρούμε και την ακινητοποίηση. Είναι πολύ σημαντικό για την υγεία του περιοδοντικού συνδέσμου το δόντι αυτό να αρχίσει να φορτίζεται κανονικά και πάλι. Αλλιώς, δυστυχώς, ο περιοδοντικός σύνδεσμος δεν θα αντιδράσει. Καλά, τα κύτταρα εκεί θα νεκρωθούν. Λαμβάνουμε την ακτινογραφία μας επανέλεγχη, πολύ βασική στις 8 εβδομάδες, τον 1 χρόνο, 6 μήνες, 1 χρόνο, 8 εβδομάδες, 12, 1 χρόνο, 6 μήνες, 1 χρόνο και κάθε χρόνο για 5 χρόνια. Στην περίπτωση της μερικής εγκόμφωσης, το δόντι πλέον έχει μετατοπιστεί εκτός του φατνείου. Συνήθως συνυπάρχει και πάλι κάταγμα της φατνιακής ακρολοφίας. Δεν συνοδεύεται με αποκάταγμα της φατνιακής ακρολοφίας. Πέρα όμως από τη μυλική μετατόπιση έχουμε και μια οριζόντια πρόταξη του δοντιού σε προστομιακή είτε σε παρογλωσσική κατεύθυνση, η οποία στις περισσότερες περιπτώσεις είναι πιο έντονη από την ακροζητική μετατόπιση του δοντιού. Ουσιαστικά δεν κάνουμε τίποτα διαφορετικό εδώ και πάλι η ενδοδοντική θεραπεία δεν γίνεται στις 4 εβδομάδες. Λέμε αν χρειαστεί. Αυτό εξαρτάται από το πόσο έχει εγκομφωθεί. Μπορεί να έχει εγκομφωθεί πολύ ή λίγο. Αν έχει εγκομφωθεί λίγο μπορούμε να περιμένουμε, είναι αρκετά ασφαλές. Η επανατοποθέτηση του δοντιού προφανώς καταλαβαίνουμε ότι αλλάζει η κίνηση, δεν γίνεται προς τα κάτω, πίσω και μέσα. Απλά δεν έχουμε κάταγμα της φατνιακής απόφυσης, έχει πέσει το δόντι και πρέπει να το επαναφέρουμε ουσιαστικά πίσω στη θέση του. Δεν έχουν άσχημη πρόγνωση αυτά τα δόντια. Εδώ βλέπουμε ένα περιστατικό ενός κεντρικού άνω αριστερού, το δόντι 21, το οποίο έχει εγκομφωθεί, έχει επανατοποθετηθεί, έχει γίνει ενδοδοντική θεραπεία γιατί παρουσίασε σημεία και συμπτώματα νέκρωσης. Ο λόγος που δείχνουμε αυτό το περιστατικό είναι δύο μάλλον οι λόγοι. Ο πρώτος είναι για να δείξουμε ότι κάναμε και στο δίπλα δόντι μέσα στον χρόνο ενδοδοντική θεραπεία. Γιατί όταν ήρθε ο ασθενής στο ιατρείο, μας τράβηξε την προσοχή το μερικώς εγκομφωμένο δόντι και δεν δώσαμε ίσως τη δέουσα σημασία σε μια διάσηση ή ίσως και υπεξάρθρωση που έχει υποστεί ο άλλος κεντρικός.
αποτέλεσμα φυσικά ήταν να νεκρωθεί και αυτό στην πορεία του χρόνου και να χρειαστεί να κάνουμε ενδοδοντική θεραπεία και εκεί. 13 χρόνια μετά, το μόνο κακό που έχει το δόντι είναι ο αποχρωματισμός, για τον οποίο ευθυνόμαστε αποκλειστικά εμείς και όχι το τραύμα, διότι το επίπεδο αποκοπής των υλικών εδώ δεν είναι εδώ που πρέπει να είναι, αλλά είναι εδώ. Ουσιαστικά στους κεντρικούς καλά είναι να κατεβαίνουμε κάτω από την αδαμαντινο-οδοντινική σύννεψη, τουλάχιστον 2 με 3 χιλιοστά, για να αποφύγουμε εντελώς το ενδεχόμενο αποχρωματισμού της μύλης του δοντιού. Στην περίπτωση της ενσφήνωσης, το δόντι έχει βυθιστεί ουσιαστικά ακροριζικά μέσα στο φατνείο και συνήθως συνοδεύεται από κάταγμα της φατνιακής απόφυσης. Η αντιμετώπιση της ενσφήνωσης τώρα είναι διαφορετική ανάλογα με τα πλήρως διαπλασμένα ή αδιάπλαστα δόντια. Και καθοριστικό ρόλο παίζει ο βαθμός ενσφήνωσης. Υπάρχουν 3 βαθμοί, μέχρι 3 χιλιοστά, 3 έως 7 χιλιοστά και πάνω από 7 χιλιοστά. Στο μέχρι 3 χιλιοστά, σε πλήρως διαπλασμένα δόντια δεν κάνουμε τίποτα. Περιμένουμε για 4 εβδομάδες. Αν το δόντι δεν ανατείλει από μόνο του, τότε ξεκινάμε την ορθοδοντική μετακίνηση. Αν η ενσφήνωση είναι 3 έως 7 χιλιοστά, δηλαδή είναι αρκετά πιο έντονη, τότε δεν περιμένουμε, απλώς προβαίνουμε άμεσα σε χειρουργική ή ορθοδοντική επανατοποθέτηση με ακινητοποίηση για 4 εβδομάδες. Η ενσφήνωση πάνω από 7 χιλιοστά χρήζει άμεσης αντιμετώπισης με χειρουργική επανατοποθέτηση. Σε όλες τις περιπτώσεις, μέσα σε 2 εβδομάδες, εφόσον το ακρορίζιο είναι πλήρως διαπλασμένο, πρέπει να προχωρήσουμε σε ενδοδοντική θεραπεία και η επανεξέταση γίνεται σε 2, 4, 8, 12 εβδομάδες, σε 6, 12 μήνες, 2, 3, 4, 5 χρόνια κατά το γνωστό. Και εδώ πάλι έχουμε ένα βίντεο από το Dental Trauma Guide για να δούμε ουσιαστικά μόνο και μόνο πώς γίνεται η ορθοδοντική μετακίνηση του δοντιού. Αυτή είναι μια ήπια μορφή ενσφήνωσης και τη λέμε ήπια διότι επιτρέπει την προσκόλληση ενός μπράγκετ στην παριακή επιφάνεια του δοντιού. Θα μπορούσε να έχει ενσφηνωθεί παραπάνω, οπότε δεν είχες χώρο να βάλεις το μπράγκετ, οπότε πρέπει εκεί να παρέμβεις χειρουργικά. Και πάλι εδώ διαμορφώνουμε ένα σύρμα βάσει του μασιτικού επίπεδου του προστομιακού τόξου των παρακειμένων δοντιών, 2 και 2 εκατέρωθεν του δοντιού που έχει ενσφηνωθεί και το οποίο σταθεροποιούμε με σύνθετη ρητίνη. Αφού συμβεί αυτό, μετά θα κολλήσουμε ένα μπράγκετ σε συνεργασία με τον ορθοδοντικό μας ή όχι στην παριακή επιφάνεια που είναι διαθέσιμη στο δόντι το οποίο έχει ενσφηνωθεί και από εκεί θα χρησιμοποιήσουμε ένα ελαττήριο ή ένα λάστιχο, κάτι προκειμένου να αρχίσουμε την έλξη του δοντιού προς τα κάτω. Το δόντι τώρα αυτό θα αρχίσει να ανατέλει, περίπου θέλει 7 με 10 μέρες προκειμένου να μας δώσει τη δυνατότητα να προβούμε σε ενδοδοντική θεραπεία, γιατί πρέπει να προβούμε σε ενδοδοντική θεραπεία εντός 2 εβδομάδων. Έτσι περίπου στη 10η μέρα και αφού έχει ανατείλει το δόντι και αφού μας έχει δώσει χώρο υπεροίως προκειμένου να κάνουμε την κοιλότητα πρόσβασης, παρεμβαίνουμε ενδοδοντικά και ολοκληρώνουμε την ενδοδοντική θεραπεία. Η έλξη συνεχίζεται περίπου για 4 εβδομάδες, όπου το δόντι παραμένει ακινητοποιημένο με το μπράκετ στη θέση αυτή και μετά αφαιρείται η ακινητοποίηση και το μπράκετ και γίνεται ο έλεγχος. Εδώ ίσως το EADT θα έπρεπε να περιλαμβάνει μια ακτινογραφία με το δόντι με ενδοδοντική θεραπεία, παρόλο που δεν έχει ενδοδοντική θεραπεία. Σε περίπτωση που η ενσφήνωση είναι μεγαλύτερη, όπως είπαμε, από 3 έως 7 χιλιοστά, τότε χρήζει χειρουργικής αντιμετώπισης μετά την τέλεση της τοπικής αναισθησίας, ατραυματικά με τη βοήθεια μιας οδοντάγραφης, προσπαθούμε να επαναφέρουμε το δόντι στην κανονική του θέση και στη συνέχεια ακολουθεί το πρόγραμμα της ναρθικοποίησης και πάλι των δοντιών, προκειμένου να ολοκληρωθεί η πόρωση του κατάγματος της φατνιακής απόφυσης. Αυτό το οποίο θα πρέπει να μας μάθετε εσείς οι χειρουργοί πρακτικά, γιατί εσείς το ξέρετε αυτό και οι περιοδοντολόγοι βέβαια, είναι το ατραυματικά. Δηλαδή η χρήση μιας οδοντάγρας ατραυματικά, διότι πρακτικά το να κάνεις ατραυματικά μία μετακίνηση εξασφαλίζει τη βιωσιμότητα του περιοδοντικού συνδέσμου. Δεν παρεμβαίνει στο περιοδοντικό σύνδεσμο. Δεν πρέπει να βάλεις με την οδοντάγρα σου να ξεπεράσεις τον ανατομικό αφιένα και να θίξεις τον περιοδοντικό σύνδεσμο. Γιατί αν το κάνεις αυτό, πολύ απλά θα έχεις απορρόφηση. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό και δεν είναι του γνωστικού μου αντικειμένου, ωστόσο είναι κάτι το οποίο ενδεχομένως να πρέπει να το συζητήσουμε και να το μάθουμε, ανταλλάσσοντας απόψεις. Τώρα, αν έχουμε ενσφήνωση σε αδιάπλαστο δόντι, αλλάζει λίγο το πρωτόκολλο. Είτε η ενσφήνωση είναι ήπια ή μέτρια, δηλαδή 3 ή 3 έως 7 χιλιοστά, δεν κάνουμε καμία παρέμβαση. Αφήνουμε το δόντι να ανατείλει μόνο του, διότι η ακροριζική περιοχή έχει μαλακά μόρια. Έχει δυνατότητες, διαπλάσσοντας η ρίζα, να αρχίσει να ανατέλει και το δόντι. Αν η ενσφήνωση είναι πάνω από 7 χιλιοστά, τότε χειρουργικά παρεμβαίνουμε και ακινητοποιούμε για 4 εβδομάδες. Ποτέ δεν κάνουμε ενδοδοτική θεραπεία σε ένα αδιάπλαστο δόντι. Παρακολουθούμε το πρόγραμμα επανελέγχων ακριβώς όπως δείξαμε στο προηγούμενο περιστατικό.
Και εδώ είναι ένας πίνακας, στον οποίο περιγράφονται όλα τα σημεία και συμπτώματα από τα τραύματα του περιοδοτικού συνδέσμου. Το σημειώνουμε αυτό το πίνακα, ο οποίος είναι δημοσιευμένο στο Dental Traumatology, διότι το δημοσίευσε ο Αντρέασεν, ο οποίος είναι ο πατέρας του οδοντικού τραύματος. Η επόμενη κατηγορία είναι και η πιο θορυβώδης, πιο τρομακτική και για τον ασθενή, καθώς είναι η ολική εγκόμφωση και το δόντι μετακινείται τελείως εκτός του φατνίου. Η θεραπευτική αντιμετώπιση θα τη δούμε στη συνέχεια μέσω κάποιων κλινικών περιστατικών. Το τέταρτο ψηφίο του δείκτη οδοντικού τραύματος αφορά τον βαθμό διάπλασης της ρίζας. Συμβολίζεται με μικρό γράμμα και ουσιαστικά έχουμε 3 κατηγορίες. Το I που είναι τα immature, δόντια τα οποία είναι αδιάπλαστα. Το M mature, με πλήρως διαπλασμένη ρίζα, και το R είναι δόντια τα οποία βρίσκονται σε απορρόφηση. Το τελευταίο ψηφίο αφορά το κάταγμα της φατνιακής απόφυσης και είτε συμβολίζεται με συν είτε πλην, ανάλογα με το αν υπάρχει ή όχι κάταγμα της φατνιακής απόφυσης. Εδώ βλέπουμε το βιντεάκι της θεραπευτικής αντιμετώπισης του κατάγματος. Ουσιαστικά τα κατάγματα φατνιακής απόφυσης είναι ιδιαίτερα θορυβώδη, καθώς βλέπουμε να μετατοπίζονται μια ολόκληρη ομάδα δοντιών. Στην περίπτωση αυτή, με δακτυλική πίεση, κάνουμε κλειστή ανάταξη του κατάγματος, επαναφέρουμε δηλαδή το δόντι στη θέση του, κατεβάζοντάς το, στην προκειμένη περίπτωση, μιλικά, και στη συνέχεια πιέζουμε υπερόια και ακροριζικά, προκειμένου το δόντι να επανέλθει μέσα στο φατνίο. Ακολουθεί η διαδικασία της συναρθικοποίησης των δοντιών, η ακινητοποίησή τους για 4 εβδομάδες μέχρι ότου ολοκληρωθεί η πόρωση του κατάγματος. Και τώρα στα τελευταία 5 λεπτά ας δούμε λίγα πράγματα σε ό,τι αφορά το τραύματα τύπου εγκόμφωσης, και εδώ είναι ίσως που θα πρέπει να δραστηριοποιηθούμε εμείς σαν σύλλογοι, σαν ενοντολόγοι, σαν χειρουργοί, σαν ομοσπονδία περισσότερο, διότι το τραύμα τύπου εγκόμφωσης αφορά το γενικό πληθυσμό. Δεν αφορά μόνο τους οδοντιάτρους. Αφορά όλους μας και ακόμα σαν θεραπευτές. Τα guidelines έχουν αλλάξει. Έχουν αλλάξει από το 2012 στο 2020. Είναι αρκετά συχνό, ειδικά όλοι έχουμε εμπειρία, όλοι ξέρουμε, έχουμε παιδιά, τι τρέλα τους πιάνει την Άνοιξη και αρχίζουν και πέφτουν, χτυπάνε το κεφάλι τους από εδώ και από εκεί. Είναι προτιμότερο δηλαδή την Άνοιξη να φοράμε ένα κράνο στα παιδιά με έναν άρθικα και να τους λέμε πάτε σχολείο. Αυτό όμως δεν γίνεται, γι' αυτό έχουμε και πάρα πολλά περιστατικά τραύματος και ειδικά τραυμάτων τύπου εγκόμφωσης. Γιατί πρέπει να είμαστε εξωστρεφείς ό,τι αφορά τη θεραπεία? Διότι η επιτυχής αντιμετώπιση του τραύματος εγκόμφωσης δεν γίνεται από τον οδοντίατρο. Η επιτυχής αντιμετώπιση του τραύματος εγκόμφωσης γίνεται από τον συνάνθρωπο, ο οποίος είναι παρόν στο σημείο του τραύματος. Πρέπει να ξέρει πώς θα το αντιμετωπίζει ο δάσκαλος, ο γυμναστής, ο προπονητής, ο σχολικός νοσηλευτής, ο συμμαθητής, και βέβαια σε κάποιες άλλες χώρες όπως είναι οι σκανδιναβικές λένε ακόμα και ο ίδιος ο τραυματίας. Να μπορεί να ξέρει τι πρέπει να κάνει και να βάλει το δόντι πίσω στη θέση του. Ποια είναι τα πράγματα που πρέπει να ξέρει αυτός ο τρίτος, ο γενικός πληθυσμός? Είναι εύκολα πράγματα. Είναι πράγματα στα οποία μπορεί να τα κάνει ο καθένας μας. Δηλαδή, μπορούμε να καθησυχάσουμε τον ασθενή. Μπορούμε να ξέρουμε ότι αν χάσουμε ένα δόντι πρέπει να ψάξουμε να το βρούμε το συντομότερο δυνατό, οπουδήποτε και αν είναι αυτό. Ότι θα πρέπει να πλύνουμε λίγο το δόντι με νερό, γάλα, φυσιολογικό όρο, και θα πρέπει να βάλουμε το δόντι στο φατνίο το συντομότερο δυνατό, μετρώντας λεπτά, τόσο σύντομα. Ο ασθενής θα δαγκώσει με μια γαζούλα και μετά πολύ απλά θα πάμε στον οδοντίατρο. Αν δεν μπορούμε να το επανατοποθετήσουμε στο σημείο του τραύματος, τότε δεν πρέπει να το βάλουμε σε μια χαρτοπετσέτα και στην τσέπη. Θα πρέπει να το βάλουμε σε ένα υγρό μέσο για να διατηρηθούν ζωντανά τα κύτταρα τα οποία υπάρχουν στον περιοδοντικό σύνδεσμο. Βέβαια, όταν οι οδηγίες σου λένε ότι βάλτε σε ιστό καλλιέργειας, νομίζω δεν έχουμε ιστό καλλιέργειας στη περιοχή του, στη θέση του τραύματος. Πουθενά δεν βρίσκουμε τέτοιο πράγμα, οπότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε γάλα, σάλιο, φυσιολογικό όρο, πάντως όχι ξηρό περιβάλλον. Και αυτό το πράγμα υπάρχει και στα ελληνικά, υπάρχει και στα ελληνικά αυτή η αφισούλα, η οποία θα έπρεπε να είναι σε όλα τα σχολεία και η οποία με έναν πολύ ωραίο τρόπο λέει τι πρέπει να κάνει στην περίπτωση εγκόμφωσης. Υπάρχουν ακόμα, επειδή νομίζω τα παιδιά πλέον δεν κοιτάνε αφίσες, δεν κοιτάνε κάτι έντυπο, κοιτάνε κάτι που είναι σε οθόνη, οπότε υπάρχει και σε οθόνη αυτό το πράγμα. Έτσι, υπάρχει σε όλα τα κινητά ο οδηγός οδοντικού τραύματος, ειδικά στην περίπτωση που έχουμε εγκόμφωση. Και φυσικά στις πιο προηγμένες χώρες, δυστυχώς όχι στην Ελλάδα, κάθε σχολικός νοσηλευτής, κάθε προπονητής, κάθε γιατρός αγώνα, οι περίφημοι γιατροί αγώνες που υποχρεωτικά έχουμε, είτε έχουμε αγώνες σκι, αγώνες ποδοσφαίρου, οι οποίοι ουσιαστικά είναι ένας νοσηλευτής που έχει ένα σάκο με 2 γάζες και ένα μπενταντίν, θα μπορούσε να έχει και ένα τέτοιο πράγμα, που είναι μια συσκευή μεταφοράς δοντιού. Αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Έτσι δεν είναι?
Η αντιμετώπιση εξαρτάται από το βαθμό διάπλασης ρίζας και κυρίως από το χρόνο παραμονής του δοντιού εκτός στόματος. Γιατί ο χρόνος παραμονής του δοντιού εκτός στόματος μετράει τη βιωσιμότητα των κυτάρων του περιοδικού συνδέσμου. Καλή πρόγνωση είναι αν η αναφύτευση γίνει μέσα σε 1/4 από την ώρα της εγκόμφωσης. Μέτρια πρόγνωση έχουμε αν γίνει εντός μιας ώρας και το δόντι διατηρηθεί σε υγρό περιβάλλον. Κακή πρόγνωση έχουμε αν το δόντι επαναφυτευτεί σε χρόνο μεγαλύτερο της μίας ώρας ή εντός μίας ώρας αλλά δεν έχει διατηρηθεί σε υγρό περιβάλλον. Ας πάμε στο πρώτο περιστατικό, πλήρως διαπλασμένο δόντι, το δόντι το οποίο έχει επανατοποθετηθεί στο σημείο του τραύματος, δηλαδή έχει επανατοποθετηθεί μέσα σε 15 λεπτά. Τι κάνουμε εμείς, γιατί θα έρθει ο ασθενής αυτός στο ιατρείο μας. Αν έχει επανατοποθετηθεί λάθος, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εφόσον το δόντι έχει μπει στο φατνείο, έχει μπει σε αίμα, ο περιοδικός σύνδεσμος έχει διατηρηθεί ακέραιος, μπορούμε μέσα και σε 48 ώρες να βγάλουμε το δόντι και να το επανατοποθετήσουμε στη σωστή του θέση. Απλά ίσως θα χρειαστεί να καθαρίσουμε με ένα κοχλιάριο το αιμόπυγμα για να έχουμε χώρο να το βάλουμε το δόντι, αλλιώς δεν μπορούμε. Κατά τα άλλα, καθησυχάζουμε τον ασθενή, πλένουμε, κάνουμε χορήγηση αναισθησίας χωρίς αγκιοσπαστικό, κάνουμε μια ακτινογραφία να δούμε ότι το δόντι έχει τοποθετηθεί σωστά, κάνουμε χαλαρή ναρθικοποίηση για 2 εβδομάδες, δίνουμε αντιβιωτικά, ελέγχουμε αντιτετανικό εμβολιασμό, λέμε μαλακή δίαιτα στον ασθενή μας και κάνουμε ενδοδοντική θεραπεία εντός 2 εβδομάδων και επανελέγχους με το πρόγραμμα επανελέγχων που είπαμε. Αυτό είναι ένα τέτοιο περιστατικό. Είχαμε γκόμφωση εδώ του 11 και του 21. Τα δόντια επανατοποθετήθηκαν άμεσα, έγινε ενδοδοντική θεραπεία εντός 2 εβδομάδων και βλέπουμε η αρχική και τελική εικόνα στον 1 χρόνο. Πραγματικά το τραύμα είναι σαν να μην έγινε. Σε περίπτωση τώρα που είναι μέτρια η πρόγνωση, το δόντι έχει καθυστερήσει να τοποθετηθεί στο στόμα, ο ασθενής έρχεται περίπου μέσα σε χρόνο 60 λεπτών στο ιατρείο και μας δίνει το δόντι, το οποίο έχει διατηρηθεί σε υγρό μέσο. Εκεί θα πρέπει και πάλι να καθαρίσουμε το τραύμα, να καθαρίσουμε το δόντι, τοπική αναισθησία χωρίς αγκιοσπαστικό για να έχω αιμάτωση και επανατοποθέτηση του δοντιού. Εδώ η επανατοποθέτηση του δοντιού δεν είναι εύκολη, είναι δύσκολη, γιατί έχω αιμόπυγμα. Θέλει δύναμη δηλαδή. Δεν επανατοποθετείται το δόντι απλά στη θέση του. Σειραφή βέβαια τραύματος και μαλακών μορίων αν υπάρχει, χαλαρή ναρθικοποίηση για 2 εβδομάδες, αντιβιωτικό, αντιτετανικό, μαλακή δίαιτα, επανέλεγχη και ενδοδοντική θεραπεία σε χρόνο μέσα στις 2 εβδομάδες. Ένα περιστατικό εγκόμφωση το 21. Αυτό το οποίο έχει σημασία είναι ότι α, 1,5 χρόνο πάμε καλά, δεν έχουμε αγκύλωση, ευτυχώς. Β, είχαμε παράλληλα τραύμα και στον 11 που δεν το είδαμε. Εδώ μάλλον, κλείνοντας και από την ακτινογραφική εικόνα, ίσως έχουμε κάτι ανάμεσα σε διάηση και υπεξάρθρωση. Εδώ δεν αξιολογήθηκε αυτό, γι' αυτό αναγκαστήκαμε να κάνουμε ενδοδοντική θεραπεία μετά σε αυτό. Νεκρώθηκε το δόντι δηλαδή. Έτσι. Εδώ είναι ένα άλλο ωραίο περιστατικό. Αυτή η κατάσταση ήταν ένα περιστατικό δράμα, πολύ κλάμα από την ασθενή στο ιατρείο. Πάρα πολύ, γιατί ήταν μια πανέμορφη 18χρονη, η οποία μόλις είχε τελειώσει την ορθοδοντική. Ήταν πολύ καλός φραγμός και για μία και μόνη φορά στη ζωή της πήρε το αυτοκίνητο να πάει από το σπίτι της στο περίπτερο, στο Βελβεντό Κοζάνης, για να πάρει τσιγάρα. Και η μόνη φορά στη ζωή της που δεν έβαλε ζώνη. Και χτύπησε με 30 χιλιόμετρα την ώρα. Ναι. Και χτύπησε στο τιμόνι. Αυτό ήταν αρκετό για να έχουμε γκόμφωση στο 21 και ένα οριζόντιο κάταγμα ρίζας στο 22. Εδώ δεν κάναμε ό,τι λέει τα guidelines, να παρακολουθήσουμε, κάναμε άμεσα παρέμβαση. Δεν ξέρω αν έπρεπε να κάνουμε ό,τι είναι τα guidelines, αλλά εδώ δεν ήμασταν σωστοί. Απλά κάναμε άμεσα ενδοδοντική θεραπεία και στο πλάγιο. Έγινε αναφύτευση ενδοδοντική θεραπεία στο κεντρικό, έγινε και ενδοδοντική και στο πλάγιο που είχε το κάταγμα. Δοκιμάσαμε να δούμε μήπως και. Το αποτέλεσμα φυσικά δεν ήταν υπέρ μας, ενώ στον κεντρικό τα πάμε καλά, στον πλάγιο εδώ έχουμε ανάπτυξη ενός συριγγίου, φυσικά αφαιρέθηκε το τμήμα αυτό, χρησιμοποιήθηκε η μύλη για αισθητικούς λόγους και μετά έγινε μια προσθετική αποκατάσταση. 5 χρόνια μετά ο ασθενής είναι με αυτήν την εικόνα σε μια σχετική καλά κλινική και ψυχολογική ευτυχώς κατάσταση, διότι το ψυχολογικό κομμάτι είναι πολύ σοβαρό εδώ. Τώρα, αν έχουμε δόντια τα οποία έχουν αφαιθεί εκτός στόματος για χρόνο πάνω από 60 λεπτά, λέγανε παλιά κάντε θεραπεία εκτός στόματος. Αυτό πλέον δεν γίνεται, γιατί χάνουμε χρόνο. Κάνουμε ακριβώς τα ίδια με πριν. Ξεπλένουμε, επανατοποθετούμε, ράβουμε, μαλακή δίαιτα, χαλαρή ακινητοποίηση, εντός 2 εβδομάδων κάνουμε ενδοδοντική θεραπεία. Δυστυχώς δεν έχω μεγαλύτερους επανελέγχους, είμαι σίγουρος όμως ότι το περιστατικό αυτό δεν θα πάει καλά. Μία ασθενής όπου είχαμε εγκόμφωση του 21, η αναφύτευση έγινε σε 15 ώρες. Δείτε την άγνοια, έφυγε το δόντι, έπεσε στην παιδική χαρά, έφυγε το δόντι, γύρισε στο σπίτι, λέει θα βγάλει άλλο.
Ναι, αλλά είχε ήδη βγάλει άλλο και περίμενε την τρίτη σειρά δοντιών ο γονέας, που δεν υπάρχει τρίτη σειρά δοντιών δυστυχώς, μέχρι που το πρωί είπε δεν παίρνω και έναν οδοντίατρο να ρωτήσω. Πήρε τον οδοντίατρό της και της λέει όχι, πρέπει να βρεις το δόντι γιατί δεν θα βγάλει άλλο. Και πήγε στην παιδική χαρά και το βρήκε. Είχε μείνει όλο το βράδυ το δόντι έξω. Προφανώς τα κύτταρα του περιοδοντικού συνδέσμου δεν υπάρχει περίπτωση να έμειναν ζωντανά. Και προφανώς δεν ήταν εύκολο να μπει το δόντι στη σωστή του θέση. Έγινε η αναφύτευση. Για την ακρίβεια, αυτός είναι ο επανέλεγχος των 6 μηνών. Είμαστε στον 1 χρόνο. Καλέσαμε την ασθενή να έρθει για επανέλεγχο και μας είπε ότι έχει πολύ βαρύ πρόγραμμα η μικρή. Μέχρι το Πάσχα δεν θα μπορέσει καθόλου γιατί είναι γεμάτη δραστηριότητες. Το σεβόμαστε αυτό. Αυτό όμως το οποίο θέλουμε τον ασθενή μας να πούμε είναι ότι κοίταξε, αυτό θα αρχίσει να κουνιέται. Και μετά θα κουνιέται ακόμα περισσότερο. Και μετά όταν θα πας να δαγκώσει κάτι, απλά θα φύγει το δόντι. Αυτό πρέπει να έχει υπόψη του και να προετοιμαστεί γι' αυτό ο ασθενής, κυρίως ψυχολογικά. Ποια δόντια την πατάν? Αυτά που έχουν από πριν οριζόντια πρόταξη. Γιατί πέφτουν και χτυπάνε. Τι θα γίνει σε αυτό το δόντι? Κάτι τέτοιο. Ή ακροριζικά απορρόφηση ή αυγενική απορρόφηση. Διότι δεν έχω περιοδόντιο πλέον. Ξεκινάει η αντικαταστατική απορρόφηση και μετά γίνεται φλεγμονώδης απορρόφηση, πάρα πολύ απλά. Εδώ ήταν ένα παράδειγμα ενσφήνωσης και ολικής εγκόμφωσης. Βλέπουμε άσχημη πρόγνωση και για την ολική εγκόμφωση και για την ενσφήνωση στα 2 χρόνια. Έτσι καταντάνε αυτά τα περιστατικά. Εδώ είναι ένας ασθενής μας ο οποίος έφυγε και τον καλέσαμε μετά, ήταν εκτός Ελλάδος. Ουσιαστικά, ενώ η μερική εγκόμφωση τα πήγε εξαιρετικά, η ολική εγκόμφωση, η οποία έγινε αναφύτευση σε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, φυσικά δεν πήγε καθόλου καλά και περιέγραψε ο ασθενής αυτό που σας είπα πριν, ότι δάγκωσα και μου φύγε το δόντι. Δεν πόνεσα, δεν έκανα τίποτα, δεν είχα ιδιαίτερη φλεγμονή, απλά μου φύγε το δόντι, έχασα το δόντι. Τώρα, αν είναι αδιάπλαστο το δόντι, ακόμα πιο εύκολα τα πράγματα και τοποθετηθεί άμεσα, δεν χρειάζεται να κάνουμε σχεδόν τίποτα. Μόνο μια ναρθικοποίηση. Ναρθικοποίηση και έλεγχος. Ούτε ενδοδοντική θεραπεία, ούτε τίποτα. Αν το δόντι έχει παραμείνει εκτός στόματος για χρόνο πάνω από μέχρι 60 λεπτά, δηλαδή είναι μέτριας πρόγνωσης, λέγαν βάλε το δόντι παλιά σε διάλειμμα αντιβιωτικό, για να μην μολυνθούν τα κύτταρα του περιοδοντικού συνδέσμου. Αυτό πλέον δεν ισχύει και πάλι χάνεις χρόνο. Αν το κάνεις αυτό, το βάζεις πίσω στη θέση του το συντομότερο δυνατό, ακόμα και αν είναι αδιάπλαστο το δόντι. Κατά τα άλλα, όλα τα άλλα γίνονται όπως περιγράψαμε πριν, ξεπλένουμε, αντιτετανικό, αντιβίωση, χαλαρή ναρθικοποίηση για 2 εβδομάδες, όχι ενδοδοντική θεραπεία. Τώρα, εδώ είναι ένα περιστατικό στο οποίο είχαμε ολική εγκόμφωση του 21 και κάταγμα μίλης του 11, το 21 στον 1,5 χρόνο από το τραύμα δεν τα πήγε καλά. Αδιάπλαστο το δόντι, νέκρωση, η αντιμετώπιση έγινε με μία ακροριζαπόφραξη, δηλαδή βάλαμε υδροξείδιο του ασβεστίου για 8 μήνες, αυτό το κάναμε πριν τις αναγεννητικές εφαρμογές, προκειμένου να σχηματιστεί σκληρώσει τόσο ακροριζικά και να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε την ενδοδοντική θεραπεία. Τώρα, η κακή πρόγνωση, όταν δηλαδή βγει εκτός στόματος ένα δόντι αδιάπλαστο για πάρα πολύ χρόνο, πλέον δεν έχουμε βιωσιμότητα του περιοδικού συνδέσμου, είναι άσχημα τα πράγματα, λέγαν κάνει ενδοδοντική θεραπεία εκτός στόματος και αυτό πλέον δεν ισχύει, απλά επανατοποθετούμε το δόντι κατά τα γνωστά. Ξανά το δόντι στη θέση του, τοπική αναισθησία, διακλεισμό, ξεπλένουμε, ελέγχουμε για κάταγμα, επανατοποθετούμε, σειραφή, ναρθικοποίηση χαλαρή για 2 εβδομάδες και όχι ενδοδοντική παρέμβαση παρά μόνο όταν θα χρειαστεί. Εδώ έχουμε ένα τέτοιο περιστατικό, είμαστε στο εξάμηνο, δεν έχουμε ακόμα φτάσει στο 12μηνο για τον επανέλεγχο. Τι βλέπουμε σε αυτή την εγκόμφωση του 31, αδιάπλαστο μεν, ξεκινάει η ενασβεστίωση δε. Δηλαδή αυτό που περιμένουμε είναι ότι να κλείσει τελείως το ακρορίζιο και σιγά σιγά να ενασβεστιωθεί όλο το δόντι. Δεν μας πειράζει αυτό ενδοδοντικά. Εμένα με ενοχλεί τι θα γίνει στον περιοδοντικό σύνδεσμο, αν έχω αγκύλωση ή απορρόφηση. Γενικώς και για συμπερασματικός. Σε δόντια τα οποία είναι πλήρως διαπλασμένα, πάντα παρεμβαίνουμε εντός 2 εβδομάδων αν έχουν εγκομφωθεί. Σε δόντια τα οποία είναι διάπλαστα, ποτέ δεν κάνουμε ενδοδοντική θεραπεία, ακόμα και όταν έχουν εγκομφωθεί. Πότε παρεμβαίνουμε στα διάπλαστα? Όταν θα δώσουν σημεία αποτυχίας. Τι εννοούμε σημεία αποτυχίας? Κλινικά είδημα, συρίγγιο, επίκρουση, αγκύλωση, να βλέπουμε το κοπτικό άκρο χαμηλότερο του μασιτικού, αναστολή ανατολής και ακτινογραφικά ότι σταματάει η ριζοδιάπλαση και αρχίζω να έχω φλεγμονώδη αντικαταστατική ή αντικαταστατική απορρόφηση. Τι σημαίνει σταματάει η ριζοδιάπλαση? Αυτό που με καίει σε αυτόν εδώ τον κεντρικό είναι να δω να κλείνει το ακρορίζιο και να αυξάνεται το πάχος του οδοντικού τυχώματος της ρίζας.
Εδώ δεν είναι πάντα εύκολο, μπορεί να χρειαστεί και αξονική για να είμαι σίγουρος γι' αυτό. Σε άλλες περιπτώσεις είναι πιο εύκολο, όπου το δόντι είναι σε πιο πρώιμο στάδιο διάπλασης. Μπορούμε να δούμε ότι η ρίζα κλείνει. Κλείνοντας, μία παρατήρηση. Πάντα το συναντούμε αυτό. Αλλάζει χρώμα το δόντι και είναι ζωντανό. Παρεμβαίνω ή όχι? Η απάντηση είναι παρεμβαίνω. Παρεμβαίνω διότι ένα τέτοιο δόντι του οποίου το χρώμα αλλάζει έχει έναν τέτοιο πολφό. Ινόδι, εκφυλισμένο, ο οποίος αργά ή γρήγορα θα εκφαλιστεί και θα δώσει ακροριζική περιοδοντίτιδα ή ενδεχομένως κάποιο απόστημα. Άλλη παρατήρηση επιγραμματικά. Έχω ένα δόντι που 10 χρόνια πριν το χτύπησα. Τα πιο δύσκολα απ' όλα. Το δόντι αυτό μάλλον δεν θα πάει καλά. Γιατί παρόλο που κάνουμε ενδοντική θεραπεία, υπάρχει ένα υποκρύπτον τραύμα το οποίο δεν βλέπουμε. Εδώ ίσως πρόκειται για ένα οριζόντιο κάταγμα ρίζας. Χρειαζόμαστε αξονική για να το αξιολογήσουμε σωστά. Το ίδιο και εδώ. Και βέβαια προσοχή τα δόντια τα οποία είναι ανασβεστιωμένα. Πολλά δόντια ανασβεστιώνονται λόγω τραύματος και δεν μπορούμε να παρέμβουμε ενδοδοτικά. Δεν χρειάζεται ενδοδοτική θεραπεία αυτό το δόντι. Θα πρέπει να φτάσουμε εδώ ή και πιο χαμηλά για να μπορέσουμε να κάνουμε την ενδοδοτική μας θεραπεία. Σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να μπορούμε να στέλνουμε τα παιδιά μας να ασχολούνται με τον αθλητισμό και να είναι προστατευμένα. Αλλά πρέπει να είναι προστατευμένα. Να προστατεύουν το κεφάλι τους, να προστατεύουν το πηγούνι τους, να προστατεύουν τα χέρια τους, τα γόνατά τους, τα πάντα. Και κυρίως αυτό που πρέπει να περάσει είναι ότι θα πρέπει επιτέλους σε όλα τα αθλήματα να χρησιμοποιούν νάρθηκες. Στην Ελλάδα, καλώς ή κακώς, κανείς δεν χρησιμοποιεί νάρθηκα. Ακόμα και αυτοί οι οποίοι κάνουν πυγμαχία. Ίσως τον τελευταίο καιρό ναι, αλλά μέχρι πρότινος δεν χρησιμοποιούσαν νάρθηκες. Αυτά και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν νομίζω πληρέστατη και πολύ ομαλή η ροή της ομιλίας της παρουσίασης. Δεν ξέρω αν έχουμε κάποια ερώτηση για την συγκεκριμένη παρουσίαση. Παρακαλώ. Αυτή την αναλυτική παρουσίαση. Σε κάποια στιγμή αναφέρθηκε κάτι για θάψιμο. Ότι σε αυτές τις περιπτώσεις το θάβουμε. Δηλαδή έχει γίνει ενδοδοτική θεραπεία και εμείς παίρνουμε 3 χιλιοστά ουσιαστικά για να καλυφθεί και να κρατηθεί η ανατομία, αν κατάλαβα καλά. Νατάσα, θα απαντήσεις. Αυτό γίνεται στις περιπτώσεις παιδιών προκειμένου να ολοκληρωθεί η διάπλαση, η σκελετική διάπλαση και να προχωρήσουμε μετέπειτα, εφόσον ενηλικιωθεί, σε τοποθέτηση κάποιου εμφυτεύματος. Οπότε, αν χρειαστεί εξαγωγή, θα γίνει κατά δεύτερο σκοπό. Εφόσον ολοκληρωθεί η διάπλαση, να έχει ενηλικιωθεί, εντάξει, τα αγόρια ίσως είναι και μετά την ηλικία των 18 ετών, προκειμένου να κάνουμε τη μόνιμη αποκατάσταση. Κάτι περίπου σαν αυτό εδώ. Ναι, αυτό. Δηλαδή, ουσιαστικά εδώ αξιολογήθηκε ουσιαστικά αυτό από το χειρουργό και ο χειρουργός αποφάσισε ότι δεν θέλει να το βγάλει αυτό γιατί θα κάνει ζημιά. Είναι σεβαστό αυτό που θα πει ο ειδικός εκείνη την ώρα. Εμείς δεν έχουμε θέση. Οπότε λέμε αυτό θα το κρατήσουμε. Δεν ξέρω αν θα μπορούσαμε να συμπεριφερθούμε και αυτό θέλω και την άποψή σας κιόλας, γιατί ξέρετε περισσότερα πράγματα από αυτού από μένα, είμαι σίγουρος, αν θα μπορούσαμε στην πρώτη φάση, όταν είμαστε εδώ, να κάναμε περισσότερα πράγματα. Στρατηγικά να αποφασίσουμε την εξαγωγή, ρωτάω. Τα guidelines λένε όχι, περίμενε, αλλά ρωτάω. Θα μπορούσα, αν είχα βγάλει αυτό το δόντι, θα μου πεις κανείς δεν ξέρει το μέλλον, να κάνω εδώ την αναφύτευσή μου, να κάνω ενδοτική θεραπεία και να βάλω ένα εμφύτευμα και να έχω μια καλύτερη αποκατάσταση από αυτή. Δεν το ξέρω. Το πρόβλημα είναι ότι κανείς δεν ξέρει το μέλλον. Ευχαριστώ πολύ. Όταν έχουμε μικρές αποκαλύψεις του πολφού, με τι υλικό προτείνεται την κάλυψη και αν πριν την κάλυψη προτείνεται κάποια πλύση στο πολφό, δηλαδή μιλάμε για μικρές αποκαλύψεις. Θέλουμε να κάνουμε δηλαδή μια κάλυψη συνήθως με διάλειμμα οξυζενέ ή κάτι, φυσιολογικό ορό, τίποτα. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Μπορούμε να ξεπλύνουμε την κοιλότητα και το πεδίο του τραύματος ακόμα και με ένα αραιό διάλειμμα υποχλωριόδους 2%, το οποίο χρησιμοποιούμε για την ενδοτική θεραπεία. Απλά ξεπλένουμε και μετά ξεπλένουμε αυτό το διάλειμμα με φυσιολογικό ορό. Από εκεί και πέρα κάνουμε αιμόσταση με ένα βίσμα βάμβακος εμποντισμένο σε φυσιολογικό ορό, αν έχει αιμορραγία το σημείο του τραύματος, γιατί μπορεί να μην έχει, γιατί ο πολφός είναι υγιής, δεν είναι φλεγμένη. Και μετά από αυτό προχωρούμε σε κάλυψη με σημειακή τοποθέτηση ενός βιοκεραμικού υλικού, άσπρο MTA ή πολύ ωραία είναι τα βιοκεραμικά τύπου πάτη, όπως το νέο MTA, όπως το MTA Angelus. Προφανώς δεν έχω καμία σχέση με οποιαδήποτε εταιρεία την οποία αναφέρω, απλά αναφέρω παραδείγματα, ναι, τα οποία δεν προκαλούν δυσχρωμίες, ή και το Biodentin.
Το γκρι MTA έκανε το δόντι γκρι, μαύρο. Τα άλλα τα υλικά δεν κάνουν το δόντι μαύρο, απλά το κάνουν θαμπό. Μπορεί το δόντι μας να γίνει λίγο πιο θαμπό μετά. Παρακαλώ. Γεια σας. Είπατε αντιβιωτικό σχήμα, αλλά ποιο είναι το αντιβιωτικό? Η πενικυλίνη συνήθως, αμοξίλ είτε ογκμεντίν. Αυτό, ένα ευρέως φάσματος αντιβιωτικό για να προλάβεις το ενδεχόμενο μετά κάποιου ειδήματος, αποστήματος. Με εξαίρεση αλλεργίας φυσικά, Ναι. όπου αν έχουμε αλλεργία, τα γνωστά. Ευρέως φάσματος αντιβιωτικά. Στη συνέχεια της προηγούμενης που έκανε ο συνάδελφος, επειδή όλα αυτά τα δόντια ουσιαστικά τα παρακολουθούμε και είναι νεαροί ασθενείς που κάποια στιγμή ξέρουμε ότι θα καταλήξουν σε εμφυτεύματα. Από ποια ηλικία και μετά θα παραπέμπατε για την αποκατάσταση με εμφύτευμα? Σε αγόρια και κορίτσια? Ναι, αυτό είναι ανάλογα με τη σκελετική διάπλαση. Ουσιαστικά πρέπει να είμαστε επιβεβαιωμένοι, να είναι επιβεβαιωμένο ότι έχει ολοκληρωθεί η σκελετική διάπλαση. Συνήθως τα αγόρια είναι που μας προβληματίζει περισσότερο. Η εκνογραφία άκρας χειρός μας δείχνει την ολοκλήρωση. Φαντάζομαι ότι ένα όριο ασφαλείας μετά τα 18-20 χρόνια ότι είμαστε καλυμμένοι. Αυτό μου θυμίζει, μία συνάδελφος πήρε τηλέφωνο και λέει: θέλω να δω την ανάπτυξη του παιδιού και πότε θα μπορέσω να κάνω την αποκατάσταση. Για να είμαι σίγουρη, λέει, θα πάω σε αναπτυξιολόγο. Έκλεισα ραντεβού. Λέω: πότε έκλεισες? Το Νοέμβριο του 26. Λέω: θα έχει αναπτυχθεί τότε, δεν χρειάζεται. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε λοιπόν. Και εμείς. Και με αυτά και αυτά προχωράμε περαιτέρω στην δεύτερη παρουσίαση του κυρίου Αδαμόπουλου Ευάγγελου και του κυρίου Σπίνου Πέτρου. Την παρουσίαση θα την κάνει ο κύριος Αδαμόπουλος Ευάγγελος. Το θέμα είναι αντιμετώπιση περιστοματικού τραύματος. Κύριε Αδαμόπουλε. Αγαπητοί συνάδελφοι, η αλήθεια είναι ότι η Οργανωτική Επιτροπή, η Επιστημονική Επιτροπή έκανε ένα τρομερό μάτσιν, γιατί έχουμε κοινούς επιστημονικούς προγόνους με τους προλαλήσαντας. Στην αντιμετώπιση τώρα στο θέμα μας, προχωράω καλά. Το δεξί πατάω, μήπως έχω κακό προσανατολισμό στο. Δεν δουλεύει λίγο. Να παίξω από εκεί. Εντάξει, παίζω από εκεί, δεν πειράζει. Θα ήθελα και το pointer, αλλά. Ναι, ήταν κλειστό. Ήταν κλειστό εκεί. Το pointer, εντάξει. Φακελάκια δεξιά-αριστερά και ακριβώς από πάνω είναι το laser για να δείχνετε. Στο πάλι έφυγα. Όχι, τώρα. Και έκανες μια. Το laser πάνω. Ωραία. Λοιπόν, ναι, το laser είναι το χώρο. Έγινε. Λοιπόν, ήταν τρομερό το μάτσινγκ, γιατί ουσιαστικά έχουμε ο Γιένς Όβε Αντρέασεν, ήταν για μένα ο επιστημονικός μου πατέρας, μετά από τον πατέρα του Γιώργου του Καμπέρου εδώ, ο οποίος μου έδωσε το διδακτορικό το 89-90 και με έβαλε στο χώρο της χειρουργικής στόματος, τότε εξακτική και ακροδιαγνωστική. Πέρα από το διδακτορικό που μου έδωσε τη δυνατότητα και με ενημέρωσε και μετά από εξετάσεις τα κατάφερα, ξεκίνησε και ουσιαστικά μετά από κοντά 35 χρόνια η καριέρα μου είναι γύρω από αυτό το θέμα που θα σας πω σήμερα. Τελευταία φορά που ήμουνα στην Θεσσαλονίκη ήταν πριν από 28 χρόνια. Είναι τρομερό, γιατί με την προηγούμενη εργασία με τον καθηγητή λοιπόν τον Σπυρίδωνα Καμπέρο, που πραγματικά του αφιερώνω, μια που είναι και ο γιος του εδώ την εργασία, είχαμε την οδική αυτομεταμόσχευση και δεν ξέρω πόσοι από εσάς είδατε χτες του Dr. Torres, τέλος πάντων, την εργασία. Ήσταν κανείς από εσάς? Ουσιαστικά ήταν αυτή η εργασία πριν από 28 χρόνια, ήταν ουσιαστικά γιατί και με ίδια νοοτροπία και ουσιαστικά τα ίδια περιστατικά. Έναν αιώνα μετά, η εταιρεία μας, που ουσιαστικά βρέθηκαν κάποιοι άνθρωποι πέρα από το επιστημονικό και την επιδεξιότητα τη χειρουργική, όπως ο κύριος Σπίνος που παρευρίσκεται, που έχουμε συνεννοηθεί για αυτή την εργασία, είχε το θάρρος και την πυγμή να προχωρήσει και να φτάσουμε
και να αλλάξει το όνομα όχι τόσο τυπικά όσο ουσιαστικά, γιατί πρέπει να είμαστε περήφανοι. Τότε λεγόντουσαν εξοντόντις. Το έναν αιώνα πριν οι Αμερικάνοι συναδελφοί μας. Δεν ήταν υποτιμητικό. Εξοντόντις θα λεγόταν και εδώ εξακτική. Αλλά το θέμα είναι ότι η χειρουργική στόματος είναι ένα πιο μεγάλο κομμάτι, πολύ σημαντικό κομμάτι, το οποίο νομίζω ότι ακόμη βρίσκεται ουσιαστικά, πιστεύω ότι θα αναπτυχθεί και θα διευρυνθεί. Είμαστε εξοντοντιστές, είμαστε και θα είμαστε, και προηγουμένως μιλήσατε για τον... δεν ξέρω αν καταλάβατε, σας είπε στο προηγούμενο περιστατικό γιατί ο ειδικός δεν ήθελε να βγάλει τον 11, τον 21-22. Γιατί θα κατέστρεφε τρομερό κόκαλο, αισθητικά το παιδί θα ήταν ανάπηρο, προκειμένου να μπει σε επανορθωτικές τεχνικές, προτίμησε να το αφήσει, και αυτό στη συνέχεια, αν απορροφηθεί και δεν απορροφηθεί, υπάρχει το μέλλον μεγαλώνοντας και το οστού να μεγαλώσει και να έχει δυνατότητα για εμφυτεύματα. Η σημερινή, το διήμερο αυτό είναι γιορτή για την οδοντιατρική και για τη χειρουργική στόματος βέβαια, διότι πέρα από την αλλαγή του ονόματος και την καταξίωση στην ευρωπαϊκό χώρο της Ελλάδας, έχουμε και τον Οράσιο Wells. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί να αυτοκτόνησε στα 33 του με χλωροφόρμιο στη φυλακή της Νέας Υόρκης, αλλά ουσιαστικά το έκανε γιατί το μυαλό του τότε ήταν να πάρει την πατέντα για να κάνει εξαγωγές και να κάνει οδοντοστοιχίες. Τον κορμό της οδοντιατρικής του 1864. Βέβαια, δεν φαντάστηκε ποτέ ότι θα τον τιμούν ως πατέρα της αναισθησιολογίας και οι γιατροί και οι οδοντίατροι. Και μετά από 200 χρόνια κοντά έχουμε τη δυνατότητα στα ιατρεία μας να μπει το πρωτοξίδιο, όχι βέβαια μεθοδικά, μάλλον όχι σε όλα τα περιστατικά, αλλά μεθοδικά, ώστε άνθρωποι φοβικοί που φοβούνται και τη θέα του οδοντιάτρου και την ένεση να μπουν στα ιατρεία και να αντιμετωπιστούν σε πολλά. Γιατί η γενική αναισθησία είναι καλή για αυτά τα περιστατικά, γιατί είχα χτες με την νοσοκομιακούς οδοντιάτρους μια σύντηση. Αλλά δεν μπορεί σε 2, 3, 4, 5 ώρες να κάνεις όλα. Το πρωτοξίδιο του αζότου, λοιπόν, να τελειώσουμε το πρωτοξίδιο και να πάμε τώρα στο θέμα μας. Τραύμα. Είναι προς τιμή μας που σε Αγίου του 2ου αιώνα αποκρυπτογραφήθηκε η λέξη τραύμα. Εντάξει. Είναι τιμή μας επίσης το trauma, το οποίο χρησιμοποιούν οι Αμερικάνοι στο καλύτερο βιβλίο, το καλύτερο τέξτο της αναισθησιολογίας. Από ελληνικά βιβλία να χρησιμοποιήσουμε λίγο την ελληνική ορολογία. Είναι όρος που χρησιμοποιείται για ανοιχτές κακώσεις. Κάθε βία αλλίωση ζώντων ιστών, η κάκωση, κάθε βία αλλίωση ζώντων ιστών, λύση συνέχεια, στορά σύστασης και ανοιχτές έχουμε στο δέρμα και στο βλενογόνο. Στη ΣΥΠΑ 2,3 εκατομμύρια κακώσεις αντιμετωπίζονται στον επικόντων περιστατικών, 30-50 το κακός αφορούν το πρόσωπο και οι περισσότερες είναι ήπιες. Δεν έχουν νευρολογικές επιπλοκές, δεν έχουν εσωτερικά τραύματα, θλάσεις κλπ. Εμείς ασχοληθούμε και ουσιαστικά και ασχολούνται και στα περιστατικά αυτά, κυρίως με αστικού τύπου τραύματα, τα οποία είναι και ατυχήματα, αθλοπαιδιές, αθλήματα, φιλονικίες, δείξια από ζώα και αυτοτραυματισμούς. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι στο αυλή τραύμα, στο μικρό τραύμα, πρέπει να είμαστε καχύποπτοι. Πρέπει να έχουμε το μυαλό μας στη πίσω πλευρά του εγκεφάλου μας κλειστές κακώσεις. Και αυτές είναι οι κλινοεγκεφαλικές, είναι η προστασία της σπονδυλικής στήλης, ο έλεγχος, κατάγματα των γνάθων σε μικρότερη, το κάνουμε μικρότερη βαρύτητα, εξαρθρήματα, ρήξεις μειώκες πλάχνων, σημαντικό, και θλάσεις. Τώρα, οι ανοιχτές με τις κλειστές έχουν σημαντικό. Οι ανοιχτές έχουν κίνδυνο σηπτικών επιπλοκών. Μπορεί να και, ειδικά τώρα με την έξαρση των σταφυλοκόκκων, η γυναίκα μου είναι παιδίατρος και έχει τρομερή έξαρση, έχει τρομερά περιστατικά με παιδιά χωρίς ιδιαίτερα νοσολογικά και ανοσολογικά προβλήματα, τρομερές ανθεκτικές αντιβιωτικά μολύνσεις από σταφυλόκοκκα. Λοιπόν, στις ανοιχτές, είπαμε, έχουμε εκδορές, νίγματα, τομές, πλαστικά, θα τα πούμε αυτά συνέχεια. Οι εκδορές είναι πιο απλές. Οφείλεται στην τριβή και έχουμε απόσπαση επιπολή στιβάδων. Μια απλή, αυτός είναι από κάτω τριβή στο χώμα. Να μην ξεχάσω να πω ότι έχουμε βασικά, αυτές είναι οι επώδυνες και ουσιαστικά το μόνο που χρειάζεται πέρα από τον καθαρισμό είναι η πιο απλή στην αντιμετώπιση, είναι 72 ώρες αντιμικροβιακή αλυφή και όσο γίνεται κάλυψη με αποστηρωμένη γάζα για διατήρηση της εφήγρασης του τραύματος. Νίγματα, δεν έχω νίγματα ανοίξης, απλώς και αυτά θέλουν καθαρισμό και ουσιαστικά θέλουν, επειδή έχουν μεγάλη πιθανότητα λίμωξης μεραγωγής στους οργανισμούς, πρέπει να καλύπτονται. Πλαστικά τραύματα έχω μόνο από αεροβόλο.
και θα πούμε στη συνέχεια και την αντιμετώπιση του, είναι στην συμβολή του προσώπου με τον πτεργείο χόνδρο. Θα πούμε στη συνέχεια την αντιμετώπιση. Τώρα, στις τομές, εδώ έχουμε, πέρασα γρήγορα, όχι, οκ. Εδώ έχουμε ένα ποδηλάτι, θα σας το αναφέρω και γιατί είναι λίγα τα τραύματα που βλέπετε εδώ. Έχουμε το μη θλαστικό τραύμα. Το μη είναι πάνω στο υποκόγχιο και είναι από τα γυαλιά. Από τα γυαλιά προστασίας του. Και κάτω στη συμβολή, είπαμε στον πτεργείο πάλι, και έχουμε και εκδορά και το θλάσσι. Από το Εμάνιου, σε Εμάνιου από το Όρεγον, ο Brian Bell έχει ταξινομήσει τις βλάβες, το penetrated injuries, τα διαπεραστικά τέλος πάντων τις βλάβες, σε 4 κατηγορίες. Το 0 που θα ασχοληθούμε εμείς είναι αναφέρεται στα πλέον επιφανειακά τραύματα του προσώπου, του δέρματος. Το τύπο 1 που διαπερνούν το υποδόριο. Τώρα 3 και 4. 4 πλέον είναι από πυροβόλα, όπλα κλπ. Είναι πολύ βαριά, δεν θα ασχοληθούμε βέβαια. Αυτό που με κάλυψαν η κυρία Φαρδί και ο κύριος Κοδωνάς, που μου ετοίμασαν όλο το έδαφος, δείχνοντας του Ανδρέας όλο το εύρος της αντιμετώπισης του τραύματος των δοντιών, που είναι εντυπωσιακό. Πάλι πέρα από το λήψη ιστορικού, είπαμε μηχανισμό. Είπανε πώς έπεσε ο γιος τους κάτω, με τι ταχύτητα, πού έγινε αυτό, σε χώμα, έγινε έξω, έγινε στο Μάρμαρο. Πρέπει να ξέρουμε το χρόνο, από τη στιγμή του ατυχήματος μέχρι που θα το δούμε, και το τριάζ που λένε οι Γάλλοι, που από τον πόλεμο του 18, από τους Κρημαϊκούς κλπ., τον Κρημαϊκό και τα ζωτικά σημεία. Δεν έχει σημεία αν θα αντιμετωπίσουμε τον ασθενή. Πέφτει κάποιος άγνωστος στον δρόμο. Έχουμε υποχρέωση ως γιατροί να έχουμε αναπνοή, κυκλοφορία, συμφωνεί, και τον αρρωγωγό του. Όλα τα τραύματα είναι δυνητικά μολυσμένα, που σημαίνει ότι το κρίσιμο μικροβιακό φορτίο είναι 100.000 βακτήρια αναγραμμάριο ιστού. Δεν μας ενδιαφέρει, σαφώς μας ενδιαφέρει ο μηχανισμός που έγινε κλπ, αλλά πρέπει να είμαστε καχύποπτοι και σε εγρήγορση. Κάτω βλέπουμε ότι τραύματα 2,2 ώρων φέρουν 100 βακτήρια μόνο, ενώ 3 ώρων έχουμε 100.000. Έχουμε φτάσει στο όριο, που σημαίνει ότι πάμε για τη βίωση. Πρέπει να καλυφθεί. Η χρυσή περίοδος που λέμε ικανοποιητικής δράσης είναι το πρώτο τρίωρο. Μετά το τραύμα. Να έρθουμε στα δικά μας, τα ενδοστοματικά. Το ίδιο πρέπει να ακολουθούμε και εμείς. Καλύτερα να δίνουμε διαχειριτική κάλυψη, να καλύπτουμε διαχειριτικά τους ασθενείς, είτε για ένα εμφύτευμα, είτε για μια εξαγωγή. Το πρώτο τρίωρο, για φανταστείτε πόσο πιο χρήσιμα θα ήταν διαχειριτικά και οριακά πριν ξεκινήσει και μία ώρα. Η χημειοπροφύλαξη δηλαδή, οριακή, ειδικά στο τραύμα, πρέπει πιθανώς να αναθεωρηθούν λιγάκι τα θέματα, όχι μόνο για την προστασία των βαλβίδων, αλλά και τα επίπεδα του αίματος όταν κάνουμε τις επεμβάσεις. Ακόμη και αν δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τον τραυματία στο ιατρείο ή πρέπει να τον διώξουμε αν έχει νευρολογικά προβλήματα, αυτό που έχουμε να κάνουμε, μπορούμε, αν δεν έχει από το ιστορικό του αλλεργία, να τον καλύψουμε με αντιβιωτικά. Το πιο απλό. Να κάνουμε κάτι. Χρυσή περίοδος τώρα, αντιμετώπισης δεν υφίσταται στο πρόσωπο, έχει πλούσια αιμάτωση. Όμως, καλό είναι στο πρώτο 24ωρο να αντιμετωπίζετε για να γίνει σύγκληση των τραυμάτων κατά πρώτο σκοπό. Η διαφοροποίηση προσώπου και στόματος είναι αυτή. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Ανοσοποίηση κατετάνου. Τα παιδιά μέχρι 10 χρονών είναι τα καλυμμένα. Εμείς οι μεγάλοι όλοι, κανείς δεν κάνει αναμνηστική δόση. Να κάνει booster του εμβολίου. Αυτό είναι το boostrix και το πόλιο. Αυτό είναι κοκκίτης, διφθερίτιδα και πολιομιελίτιδα. Αυτό, επειδή δεν το κάνουμε, είμαστε όλοι υποψήφοι για τέτανο σε περίπτωση τραυματισμού. Που σημαίνει ότι 0,5 τοξοειδούς και πλήρη ενεργητική και παθητική, και με τοξοειδές και με αντετανική σφαιρίνη. Μπορούμε να συνταγογραφήσουμε και μεταξύ μας και στο προσωπικό σας να έχετε τουλάχιστον να εξυπηρετήσετε και έναν άνθρωπο, να μην χάνετε χρόνο που έρθει. Μπορείτε να έχετε τον αντετανικό ορό, είναι το Tegadam που ουσιαστικά υπάρχει στην ελληνική κυκλοφορία. Και από τα φάρμακα, από τα εργαλεία τώρα, τα βλέπετε αυτά, θα τα πούμε και αναλυτικά αργότερα. Έχουμε συλλογή εργαλείων, ορός, Steristrips, Bactroban και Decaderm. Αυτό που έχω 2-3 σετ στο αυτοκίνητο πάντα. Είναι πολύ απλά. Εξυπηρετώ πάρα πολύ συχνά στο εξοχικό ανθρώπους που χτυπάνε στο πρόσωπο στην παραλία. Πέφτουν από τα βράχια, πέφτουν. Συμφωνεί.
Είναι ένα απλό χειρουργικό, θα σας το αδιανθίσω και με κάποια περαιτέρω, αλλά είναι βασικό. Αυτό που θα ήθελα να σας πω από αυτό το βήμα είναι ευκαιρία όλοι να έχετε, όσοι δουλεύετε χειρουργική στόματος ή και χειρουργική γενικά, να έχετε 10x10 γάζες. Αυτές, επειδή υπάρχουν περιστατικά που μέσα σε τραύματα μένουν μικρές γάζες, ακόμη και ειδικά στο πιστογόμφιο, στην κάτω γνάθο, στη λήψη μοσχεύματος, καλό είναι να μην έχετε μικρές γάζες. Και για αποματισμό και για να έχετε 10x10, 4x4 inches. Έτσι. Αυτό είναι οι καλύτερες γάζες για να δουλεύετε. Τροποποιημένος ανοιχτιστήρες, άγκιστρο ιστών. Αυτό είναι το καλύτερο άγκιστρο ιστών. Με ορθοδοτικά εργαλεία μπορούμε να φτιάξουμε 2-3 άγκιστρα ιστών και να τα έχουμε στο σετ αυτό. Ιστορικό είναι ο θεμέλιος λίθος μας. Και φωτογραφίες. Φωτογραφίες, είπαν οι προλαλήσαντες. Προχωράμε στην αντιμετώπιση. Ανιστοποίηση περιοχής, πλύση με ορό, καθαρισμός, μείωση μικροβίων. Η ανιστοποίηση, πολλές φορές εγώ ανατρέπω λιγάκι τη σειρά και πλένω με ορό, γιατί κατά τη διάρκεια της ανιστοποίησης προωθούνται μικρόβια, προωθούνται ξένα σώματα πιθανώς. Οπότε αυτό υπάρχει ειδικό σετ, διαλείπουσα πλύση με οροϋποπίεση, το οποίο παρόλο που θεωρείται αθώο και με ορό, πιθανολογείται ότι προκαλεί νέκρωση κυτάρων. Πολύ χρήσιμη εξιντάρα η σύριγγα, για να μην συνέχεια δουλεύετε και φορτίζετε τις μικρές, με το επιστόμιο το οποίο ασφαλίζει στην άκρη. Αφαίρεση ξένων σωμάτων. Δεν αφήνουμε ξένα σώματα σε οποιοδήποτε σημείο, ακόμη και αν είναι πίσω από το αυτί, έτσι, δεν χρειάζεται. Το επίσημο εργαλείο για την αφαίρεση των ξένων σωμάτων είναι η λεπίδα νούμερο 15 σε λαβή χειρουργικού μαχαιριδίου νούμερο 3 και όσον αφορά την αφαίρεση νεκρωμένων ιστών, η καλή αιμάτωση του προσώπου αυξάνει τις πιθανότητες επιβίωσης κλπ. Που δεν χρειάζεται όπως εδώ. Αυτό είναι πολύ μικρό ιστίο, αφαιρέθηκε, αλλά γενικά αποφεύγουμε να αφαιρούμε μεγάλα κομμάτια ιστών, επειδή θεωρούμε ότι θα νεκρωθούν. Αυτό το δείχνω είναι ο συγκεκριμένος τήρηση αρχείων. Φιλονική ακακοποίηση. Δεν ξέρουμε τι θα προκύψει, για δικονομικούς λόγους πρέπει αυτή τη στιγμή με ένα πρόχειρο σκαρίφημα, όπως θέλετε, αν χρειαστεί, να έχετε στο ιατρείο. Αιμόσταση. Δεν έχουμε προβλήματα, δεν υπάρχουν αιμορραγίες στο πρόσωπο, θανατηφόρες, life-threatening, δεν υπάρχουν. Απλώς με την πίεση κλπ. Τώρα προσωπική και χρειαστεί απολύνωση δεν γίνεται. Είναι πολύ η πίεση. Όμως υπάρχει μία επικίνδυνη αιμορραγία που προκαλεί αιμάτωμα, επιμόλυνση και αυτή ποια είναι? Το τραύμα της γλώσσας, που κινδυνεύει ο εραγωγός. Αυτό είναι τρομερό. Είπα περιστοματικό τραύμα να αντιμετωπίσουμε, αλλά το χειρότερο αυτό είναι επικίνδυνο. Εντάξει. Αυτό συμβαίνει συνήθως σε επιληπτικές κρίσεις, όχι τόσο συγκοπικά, ούτε transient ischemic attack, ούτε σε υπογλυκαιμία. Όμως, εκτός από το τραύμα, να ξέρετε και στα παιδιά σας και παιδιά φίλων ότι το piercing, πέρα από την ατζάινα και την ενδοκαρδίτιδα και το αίματωμα, κάνει έτσι απόφραξη του εραγωγού. Στην Αμερική δουλεύω πάρα πολύ το χειρούντο με τη συνάλυση. Αυτή είναι οι βδέλες, που είναι λίγο αποκρουστικό, αλλά είναι πάρα πολύ χρήσιμες γιατί αποτρέπουν τη φλεβική συμφόρηση και αφήνοντας επί 3 μέρες ανά μία ώρα, αφαιρούν σημαντικό ποσό αίματος, για να μην, ειδικά για τη γλώσσα αλλά και το αυτί. Είναι 2 περιοχές που με συγκεκριμένα περιοριστικά κοιτία ουσιαστικά δρούν και όταν φουσκώνουν αυτές αποπίπτουν από το τραύμα. Σύγκληση τραύματος. Ιστικές κόλλες είναι οριακά άχρηστες λόγω αισθητικών στο πρόσωπο. Ακτινίλκεια και ανοκριλικό σε απλά τραύματα αντιμετωπίζεις, τέλος πάντων έχουν λέει ταχεία επορρόση, δεν είναι εφικτό. Τα είδη σειραφής, καμία διαφορά με τα δικά μας, απλώς είναι πιο κοντά. Βλέπετε είναι πιο ανά 2-3 χιλιοστά σε απόσταση 1-2 από τα χείλη. Και εδώ μπορεί να είναι 2 χιλιοστά και παραπάνω. Εδώ αναφέρεται η σειραφή σε εξτροφή που θέλει υποτίθεται πιο πολύ υποδόριο από δέρμα, για σε περίπτωση που επουλώνεται η πληγή να μην κάνει ουσιαστικά υποσκαφή ουσιαστικά το τραύμα. Οι τεχνικές σειραφής δεν έχουν καμία διαφορά με τα ενδοστοματικά. Ουσιαστικά αυτή η εργασία είναι, να το πω, ένα συμπλήρωμα της δουλειάς μας. Έτσι. Δεν είναι να επανέλθω απλώς ότι μία ραφή στη μέση και μετά χωρίζουμε τις άλλες, έτσι σαν να κάνουμε τη βάιζορ που κάνουμε στην κάτω γνάθο ή στην άνω, για να κάνουμε πολλά εμφυτεύματα εμείς τότε παλιοί που δεν κάναμε με guide κλπ. Εντάξει. Τώρα πια αυτά έχουν λιγάκι. Κάλυψη του τραύματος τοπικό αντιβιωτικό μειώνει την πιθανότητα λίμωξης, προάγει την επιθυλιοποίηση.
Steri strips, πάρα πολύ χρήσιμα εργαλεία. Ακόμη και σε παιδιά πολύ δραστήρια και αντιδραστικά που δεν θέλουν να κάτσουν κλπ. Το να κάνεις να δώσεις αντετανικό, να τους δώσεις αντιβιωτικό και να τους διώξεις με steri strips ή με έναν επίδεσμο είναι αρκετό. Είναι μεγάλη προσφορά. Πάνω από τα steri strips θα σας δείξω και αναλυτικά η Bactroban, η μυκοπυροσύνη, είναι τρομερή γιατί είναι, πολύ προστατεύει από τον σταφυλόκο ανθεκτικό στην μεθυσιλίνη. Πάρα πολύ χρήσιμη αυτή, συνήθως κυκλοφορεί ως δρηνική αλυφή. Τη χρησιμοποιούν πάρα πολλοί και οριλάδες. Το Decaderm χωρίς ή με pad ή με επίδεσμικό υλικό είναι πάρα πολύ χρήσιμο γιατί θα σας δείξω, εφαρμόζει πάρα πολύ σε ορισμένα σημεία του προσώπου. Τώρα, στις μεταχειρητικές οδηγίες, το βασικό είναι ότι παλιά λέγανε 24 ώρες, 2 ώρες, μην το πλύνεις το τραύμα κλπ. Τώρα σε πλήσιμο και σε 8 ώρες το εξωστοματικό δεν έχει επίπτωση. Η δεύτερη μεταχειρητική μπορεί να αφαιρεθεί ο επίδεσμος και το τραύμα να πλυθεί και να στεγνωθεί. Αυτό είναι σημαντικό. Δεν είναι computerized, είναι όμως μια προφόρμα την οποία μπορεί να έχετε όλοι, είτε κάνετε ένα σφράγισμα, είτε κάνετε μια εξαγωγή, είτε βάλετε ένα φύτευμα, είτε ράψετε οπουδήποτε. Εντάξει, αυτά είναι βασικά τα οποία πρέπει σε κάθε ασθενή να υπάρχουν. Λοιπόν, αφαίρεση ραμμάτων 4-8 μέρες. Είναι μύθος οριακά, γιατί το δέρμα αποκτά μόνο 5-10% της ικανότητας αντίστασης σε ελκτικές δυνάμεις. Και αν είναι αντίθετο στις γραμμές Langer που θα σας πω αργότερα, υπάρχει πιθανότητα να διασπαστεί το τραύμα. Γι' αυτό πολλές φορές όταν είναι μεγάλα τα τραύματα αφαιρούμε 1-1 τα ράματα ώστε να έχουμε τη δυνατότητα να ελέγξουμε την διάταση του τραύματος. Εφαρμογή steri strips μετά την αφαίρεση ραμμάτων. Τρομερό. Μετά, αυτό που δεν έχω πρέπει να δεν σας έχω το σκεύασμα, μπορείτε να έχετε βάμα βενζόης. Το βάμα βενζόης, άμα το βάλετε στην πληγή δεξιά και αριστερά, μεταξύ των ραμμάτων, όχι στην πληγή πάνω, κολλάει πάρα πολύ το steri strips. Δυστυχώς δεν το ξέχασα να το βάλω. Λίγα λόγια, μια κλάση, ο ποδηλάτης, ο ίδιος ποδηλάτης. Εκδορά, που σας έδειξα στην αρχή, τραύμα τύπου 1, τομή εκδορά, σειραφή, δεν έχω φωτογραφία με τα υπόλοιπα αυτά, θα σας δείξω αλλού. Ήρθε πριν και πάλι έχουμε μια τομή στη μύτη. Αυτό δεν είναι ευνοϊκή τομή εκεί. Υποτίθεται ότι αν έχει πρόβλημα γίνεται μια Z-πλάστη στην περιοχή εκεί. Τέλος πάντων, τον φωτογράφησα προχτές, οι φωτογραφίες ήταν πάρα πολύ κακές, αλλά ο ασθενής ήταν υπέροχος και είναι από τα 10 χρόνια τελευταία φίλος. Από ηλεκτρικό ποδήλατο έχουμε εδώ. Πάρα πολλές εκδορές. Εδώ έχουμε έλεγχο κροταφωναθικής. Προσεκτικά. Έχουμε έλεγχο στο κεφάλι πίσω. Το τριχωτό πάντα και στα παιδιά και σε πιο μεγάλους ελέγχουμε εμείς το τριχωτό της κεφαλής για τραύμα, γιατί είχε πάρα πολλές εκδορές. Τυπική σειραφή, steri strips, έχει μπει δηλαδή εδώ και εδώ βάζουμε με μία γάζα, απλώνουμε βάμα βενζόης και αυξάνουμε τη συγκολλητικότητα των steri strips. Επάνω εδώ, δεν σας το έχω φωτογραφία, επάνω εδώ στην τομή, επάνω εδώ, αλήφουμε την Bactroban. Και πάνω πλέον έχουμε το Decaderm, αυτό είναι χωρίς επιδεσμικό υλικό, το οποίο είναι occlusive τρομερό και ουσιαστικά, εντάξει, ήταν τόσο αστείο το τραύμα, παρόλα τα αυτά η επούλωση θα μπορούσε βέβαια να κάνει και χιλοειδές. Γιατί πολλά παιδιά πραγματικά, εντάξει, κυρίως είναι οι πληθυσμοί, οι μαύροι πληθυσμοί, τη μαύρη Αφροαμερικάνοι τέλος πάντων, οι οποίοι πραγματικά έχουν τρομερές τάσεις χιλοειδούς, δεν έχω να σας δείξω. Ο ασθενής αυτός, σαραντάρης, πρωί-πρωί απέπνεε αλκοόλη, φιλονικία. Δεν είπε ότι είναι φιλονικία, εγώ φωτογράφησα, έραψα και έφυγε. Έχουμε δικονομικά θέματα. Τις φωτογραφίες τις κρατάω, από εκεί και πέρα δεν χρειάστηκε. Εδώ δεν ήταν διαμπερές, ήταν 2 διαφορετικά κομμάτια. Εδώ στη μητέρα του συναδέλφου, στη μητέρα που ήρθε ασθενούς μου, έπεσε μες στο σπίτι, στο Μάρμαρο, έχει διπλό, έχουμε και μέσα και έξω. Πάντα ξεκινάμε από μέσα προς έξω, όπως έδειξαν οι προλαλήσαντες. Από μέσα προς έξω. Η ουλή μέσα είναι μεγάλη, έξω όμως είναι πάρα πολύ καλή και χρησιμοποίησα το PTT που χρησιμοποιώ και στο στόμα, το οποίο είναι αντί για τα πλαστικά, τα πρόλιν. Είναι τρομερό αυτό, δεν ξέρω αν το χρησιμοποιείτε, να ξέρετε ότι το 4-0 αυτό, δεν σε λέω για 5-0, είναι καταπληκτικό το πολυτετραφλουετιλένιο, τρομερό.
Η εσχάρα, βλέπετε, τα χείλη, επειδή έχουν μέσα και είναι μυστήρια τα χείλη, γιατί το τραύμα τους προκαλεί μεγάλο είδημα. Θα σας δείξω και περιστατικό άλλο. Οπότε εδώ, στην εσχάρα που αφαίρεσα, για τις εσχάρες, απλώς να ξέρετε, χρησιμοποιούμε λίγο οξυζενέ, το αφήνουμε να εμποτίσει την εσχάρα, να μαλακώσει, να μην πονάει ασθενής. Είναι πολύ καλό το αποτέλεσμα, δεν έχω φωτογραφία, αλλά εδώ ο Φώτης είναι πρώτος ξάδελφος της γυναίκας μου. Έχω φωτογραφίες, δεν έχω από το χείλος που έραψα, έχω όμως την αποκατάσταση, αυτό είναι λίγο rigid αυτό, δεν είναι semi-rigid που έλεγε η κυρία Φαρδί. Είναι λίγο rigid με τον κεντρικό τομέα, αλλά είμαστε τυχεροί, έχουμε εκπαιδευτεί να δουλεύουμε τρομερά υλικά οι οδοντίατροι, είμαστε ιδιαίτερα τυχεροί σαν κλάδος της ιατρικής, γιατί πραγματικά, όπως θα δούμε και μετά, έχουμε φτάσει και ολοκληρώνουμε εντυπωσιακά πράγματα. Ο Φώτης φαίνεται εδώ μετά από χρόνια, ήρθε για αυτό, είναι ένα πιογόνο κοκκίωμα που το αφαίρεσα, και φαίνεται η παλιά η τομή που προκάλεσε και εδώ, που προκάλεσε το χτύπημα μετά από 10 χρόνια είναι αυτό. Ο Σταμάτης, πολύ ιδιαίτερα λάτρης φιλονικίας, με οδοντική εμπλοκή. Δεν τον έχω αντιμετωπίσει, δεν έχω τις φωτογραφίες τελικές, όμως εγώ χρησιμοποιώ, αυτό είναι semi-rigid, είναι λίγο παχύ, και εδώ έλειπε το δόντι, και έβαλα εδώ, δεν χρησιμοποίησα το άλλο. Να σας πω την αλήθεια, δεν θυμάμαι και καλά. Πάντως πρέπει να είναι εδώ ένα κενό, είναι ψεύτικο δόντι, δεν θυμάμαι αν είναι η ρίζα από κάτω, δεν θυμάμαι. Πτώσιο πολυποθυμικό, αρχική αντιμετώπιση. Είπαμε, είμαστε εξοντόντις, είμαστε εξακτικοί, είμαστε ειδικοί στην εξακτική. Εδώ, στο ΚΑΤ πήγε η κοπέλα, δεν μπορούν στην εφημερία, θα επανέλθω σε αυτό, στην εφημερία οι γναθοχειρουργοί, οι πλαστικοί, οι γενικοί χειρουργοί να ασχοληθούν με αυτά. Δεν γίνεται. Αφήσανε, εκ των υστέρων θα δείτε, και τις ρίζες, δεν μπορούσαν. Πού να ασχοληθεί τώρα ο δικαιωμένος, 1-2 η ώρα να κάνει. Απλώς ράψανε το στόμα, ράψανε το χείλος και έφυγε. Όταν ήρθε μετά από καιρό, αυτό είναι πολύ παλιό, βλέπετε standard abatements του Bronmar, τα οποία είναι 100 χρόνων. Έτσι. Όταν έγινε λοιπόν, βλέπετε εδώ, είδα στην εκνογραφία αυτά τα ξένα σώματα. Και επειδή είδα και το χείλος της, το οποίο ήταν παχύ και δυσκίνητο και ρυθματώδες, σκέφτηκα να την θορύβησα και της είπα να προχωρήσουμε, να ελέγξουμε, γιατί το πιο πιθανό να είναι ξένα σώματα. Και όντως βλέπετε, με πλάγιο δείξεως, δεν είναι η κυρία Αντιγόνη, Δελαντώνη. Η κυρία Δελαντώνη σας έκανε, εμένα ο κύριος Καμπέρος, ο κύριος Φανουράκης, μας κάνανε ακτινολόγους. Γιατί είμαστε ακτινολόγοι. Έκανα λοιπόν μια αληθή πλαγία, δεν μείωσα ιδιαίτερα το χρόνο έκθεσης, αλλά έκανα τριδιάστατα τότε πριν 100 χρόνια και είδα που είναι περίπου αυτά. Χρησιμοποίησα την εξωστοματική τομή που είχε η κοπέλα, η Ελένη, και χρησιμοποιώντας τα πασίγνωστα εργαλεία, όχι τη λεπίδα που σας έδειξα πριν, αυτά τα υπέροχα εργαλεία που δουλεύουμε κάθε μέρα, και κατάφερα και τις έβγαλα, και βλέπετε από την τομούλα εδώ βλέπετε την τομή, ένα χείλος το οποίο πραγματικά απέκτησε μια φυσιολογική χρειά, αλλά και φυσιολογική ρίκνωση. Μόνο με εξωστοματική, γιατί ήταν πιο προς τα έξω παρά προς τα μέσα. Δυστυχώς η αισθητική δεν είναι τόσο καλή, αλλά βλέπετε όμως ότι και ο οστικό δεν έχει χάσει, και αυτό η αλήθεια είναι ότι μεταξύ μας η δουλειά αυτή είναι πολύ πιο δύσκολη, έτσι, από τα τραύματα που δείχνω, και πρέπει να εξυμνούμε τη δουλειά μας και τη δυσκολία μας. Και πολύ συχνά λέω ότι είναι λίγο γραφικός, αλλά λέω ένας δύσκολος έγκλειστος είναι από τις πιο δύσκολες επιβάσεις στο ανθρώπινο σώμα. Σωστά? Ένας πολύ δύσκολος. Και όχι λέω να τον βγάλεις by any means, να κόψεις όλο το κόκαλο και τη γνάθα να τον βγάλεις. Η τιμιότητα είναι να αφιερώσεις χρόνο, να αφαιρέσεις λίγο κόκαλο, να είσαι τίμιος με τον ασθενή, γιατί έχω δει οστεομιελίτιδες, έχω δει νεκρώσεις που φτάνει το έλλειμμα μέχρι το κάτω. Εντάξει. Το να είμαστε τίμοι με τον εαυτό μας και να παρέχουμε. Αυτοκινηστικό ατύχημα. Πάω λίγο εκεί κλιμακωτά με την σοβαρότητα. Εδώ είχαμε, τώρα με τον κύριο Κοδωνά θα έχουμε μια... Όχι, συμφωνούμε σε όλα. Δεν υπάρχει διαφωνία. Η κοπέλα έχει, όπως βλέπετε, intrusive, ουσιαστικά, intrusion στο 22 και περιστροφή. Κάταγμα στο 11, απώλεια του 21, και βλέπουμε στην ακτινογραφία ότι λείπει το
έχουμε και μια ριζουλακή. Ξεκίνησα την ορθοδική, αλλά εκεί γράφει ένα PTP. Αυτή λέγεται Post-Traumatic Psychopathology. Τι σημαίνει? Έχει ένα τρομερό άγχος αυτή η κοπέλα μετά το τραύμα. Οι άνθρωποι που έχουν σπάσει το βραχιόνιο, έχουν σπάσει την κνήμη, δεν είναι τόσο απλό να ενταχθούν και να ψυχολογικά είναι ράκι. Ενώ ξεκινήσαμε, ο γιατρός της είχε κάνει γρήγορα στο 11. Όμως τέθηκε θέμα να τα βγάλει και τα δύο για να κάνει εμφυτεύματα, της είχαν πει κλπ. Προσπάθησα να την βοηθήσω. Αυτό που έκανα είναι, κατέβασα με την ελεγχόμενη εξαγωγή, αυτό επίσημα λέγεται intraalveolar autotransplantation. Δεν λέγεται αυτοεπανεφύτευση, έτσι. Επίσημα. Έκανα το ίδιο και στο 11, που ήταν και θεραπευμένο, και έκανα ένα εμφύτευμα με άμεση φόρτιση στο 21. Το τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό. Αυτό είναι πολύ πιο δύσκολο από τα τραύματα που έχω ράψει ή που ράβουμε όλοι μας. Εντάξει. Αυτό είναι τρομερό αποτέλεσμα. Και έχουμε 3 δόντια. Παρεπιπτόντως, η ενδοστοματική ουλή, βλέπετε, δεν έγινε μόσχευμα, δεν έγινε τίποτε. Φέρνοντας το δόντι προς τα κάτω το 22, δουλεύει οστεογενετικά. Άσχετα αν ο συνάδελφος εδώ μου το εμπλούτησε λιγάκι, το έκανε μεγαλύτερο με την βάση των επιθυμιών της ασθενούς, το αποτέλεσμα είναι χωρίς μοσχεύματα, χωρίς τίποτε, είναι σημαντικό. Εντάξει. 3 διαφορετικά θεραπείες. Κύριε Κοδωνά, έχω κάνει από το 97 πάρα πολλές μεταμοσχεύσεις, περίπου σας είπα το εύρος που είδατε με τον... και πρέπει και έχω κάνει ελάχιστες, έχω ενεργοποιήσει ειδικούς ενδοντιστές σε περίπτωση που χρειαστούν. Είναι ελάχιστα τα περιστατικά που έχουν πάει για δοντία. Γενικά τη μεταμόσχευση, από τρίτο σε πρώτο, από αυτό, όλα τα σκηνικά. Δεν ξέρω γιατί, έτυχε. Βλέπετε όμως ότι εδώ το κόκαλο είναι αρκετά ψηλά, αλλά δεν έχει κινητικότητα 22, οπότε δεν ασχολούμαστε. Ο Γιώργος, μεγαλύτερο τραύμα, είχε και αυτός προβλήματα. Αυτός ήρθε, έφαγε 2 χειρουργία, αλλά πήγαν όλα καλά. Γιατί το ένα, πάλι στο νοσοκομείο δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν. Έτσι. Κάνουν πολύ γρήγορες αντιμετωπίσεις. Δεν μπορούν, δεν έχουν χρόνο. Δεν μπορούν πραγματικά να έχουν ουσιαστική αντιμετώπιση αυτοί οι άνθρωποι. Έφυγε όλο το παριακό πέταλο, ήταν γεμάτο κοκκιόδιστο, ήταν ένα δηλαδή ουσιαστικά παλόμενο, ψηλαφούμενο και κινούμενο παριακό. Άνοιξα, καθάρισα, έβαλα μοσχεύματα, ακινητοποίησα με μια βίδα και σε δεύτερο χρόνο εμφυτεύματα και βέβαια ο Γιώργος από ανάπηρος, έτσι, είναι υπέροχος. Εντάξει, όχι αισθητικά, ψυχολογικά. Αυτοκινηστικό, εδώ έχουμε τη χαριτωμένη, η οποία είναι πανέμορφο κορίτσι. Βλέπουμε εδώ το τραύμα της, μόνο αυτό είχε και δυστυχώς δεν έχω τη φωτογραφία. Το είχα παρουσιάσει σε ένα συνέδριο, θα σας δείξω στη συνέχεια. Η χαριτωμένη λοιπόν είχε κρανιογκεφαλική κάκωση, ήταν 1 μήνα στην εντατική. Ο ορθοπαιδικός που θα σας πω στη συνέχεια στο Χατζικώστα, στα Γιάννηνα, ήταν υπέροχος, είναι ένας υπέροχος ορθοπαιδικός, νέος υπέροχος ορθοπαιδικός. Κάτω μεγάλο έλλειμμα, σπασμένο το 42. Χαριτωμένη λοιπόν 22, ουσιαστική προσφορά ιατρικού χειρουργικού ιστορικού. Ήρθε με τη μαμά της, την παρέπεψε ο θείος της, που είναι συνάδελφος και μου παραπέμπει περιστατικά. Πήγα, ανέβηκα στην λήψη του ιστορικού, λοιπόν, μου λέει η μαμά, θα πάει ξανά στα Γιάννηνα, στο Σιώρο, γιατί θα περισσεύει λίγο κόκαλο, λέει, και θα το αφαιρέσει. Κύριε Κοδωνά, ιστορικό, θα αφαιρέσει κόκαλο. Συμπάω εγώ. Τι κόκαλο? Είχε κάνει ετερότοπη οστεοποίηση βραχιονίου. Αυτή θεωρείται μια επιπλοκή που έχουν οι κορταβογναθικές, όταν είναι με τις μεταλλικές αποκαταστάσεις, και το ισχύο, το hip bone, αυτό ουσιαστικά όλες οι επεμβάσεις του λαγωνίου. Οπότε, τσιμπάω εγώ, συνεννοούμε με το ορθοπαιδικό, ανεβαίνω πάνω στα Γιάννηνα, μου δίνει αυτό το κόκαλο, το οποίο έχει σκληρότητα λαγωνίου. Κύριε Λιλή, δεν είναι εξώστοση, είναι πιο μαλακό. Έχετε δίκιο, οι εξωστώσεις είναι σκληρές. Αυτό είναι μαλακό. Ήταν σαν λαγόνιο, μεταξύ σκληρότητας του φλοιόδους και του λαγωνίου. Λοιπόν, μαλακότερο από εξωστώσεις. Περίμενα να έρθει ο κύριος Λιλής, γιατί είχαμε κάνει μια παρατήρηση στη Θεσσαλονίκη πριν από λίγο καιρό. Πραγματικά ήταν υπεραρκετό, έβαλα και λίγο πάνω,
επάνω θα μπορούσε ουσιαστικά να γίνει και με αυτό. Η χαριτωμένη δεν είναι τόσο πανέμορφη, εντάξει, είναι λίγο πιο λευκά, είχε πει θα κάνει λεύκαση κλπ. Το θέμα είναι όμως ότι δεν χρειάζεται ούτε διατατική, ούτε μεγάλα μοσχεύματα κλπ. Με ένα χειρουργείο που ουσιαστικά θα αφαιρούσε κάτι βίδες και την εξώστοση, έχουμε αυτό ήταν ο Βασίλης ο Σιώρος. Ένας υπέροχος χειρουργός, ο οποίος σας το δείχνω, αν είστε προς τα πάνω, είναι απίστευτοι άνθρωποι, σε δημόσια νοσοκομεία δουλεύουν απίστευτα καλά και προς τιμή του δούλεψε ως assistant. Σε μένα δούλεψε, ήταν δίπλα μου και με σεβάστηκε. Το σεβασμό λοιπόν δεν τον απαιτείς, τον κερδίζεις. Αυτός ο άνθρωπος, με αυτόν τον άνθρωπο είμαστε φίλοι. Και από εκεί έχω μια υπέροχη φωτογραφία που με πήγε ο γιος μου πριν από 10 χρόνια περίπου. Ίσως είναι από τα πιο όμορφα διόδια στην Ελλάδα, στα διόδια της Πίνδου. Και εδώ να μιλήσουμε λίγο για τον πόρο της Παροτίδας. Το πόρο ουσιαστικά εισέρχεται στη στοματική αφού περάσει από το βικανητή προς τα μέσα, πρώτο με δεύτερο γοφείο. Και εδώ έχω κάνει το σχεδιάγραμμα, να δείτε μπροστά από αυτή τη γραμμή δεν κινδυνεύουμε σε τίποτε. Έχουμε ακρέμονους κλάδους προσωπικού, οι οποίοι έχουν αυτόματη επούλωση, οπότε μπορούμε κάλλιστα να ράψουμε αυτή τη γυναίκα που τη δάγκωσε ο σκύλος της. Και βλέπετε μέσα το στούν, και μάλιστα επειδή ασκούν δυνάμεις 220 έως 450 PSI, μπορεί να προκαλέσουν και κάταγμα. Η μόνη διαφορά σε αυτά είναι ότι σε αυτό ειδικός της σκύλος μπορεί να μην χρειάζεται και αντιλησικός, αλλά γενικά σε αυτά πρέπει ουσιαστικά να προχωράμε. Σε αυτό το περιστατικό, αυτό που σας είπα πριν, αφαιρούμε, επειδή είναι διάφορες, δεν είναι τόσο ευνοϊκές οι σειραφοί, με τις γραμμές της χαλαρής, γραμμές χαλάρωσης του προσώπου, του δέρματος, βγάζουμε μία προς μία και βλέπουμε την επούλωση. Κίνδυνος δημορφίας. Ένα αστείο τραύμα, καταλαβαίνετε ότι είναι από γρονθοκόπημα. Βλέπετε ότι αυτό είναι αστείο τραύμα, μην το βλέπετε έτσι. Αν δεν φτιαχτεί, πραγματικά είναι δυσμορφία. Είναι εντυπωσιακό. Με 3 αραματάκια δεν ξυρίζουμε ποτέ τα φρύδια. Οι γυναίκες θα ξέρετε ότι δεν μπορούμε να ρυθμίσουμε την έκφυσή τους. Η επιστήμη μείνεται τη φύση. Συμπτωματικά έχω κρατήσει, γιατί δεν τα φωτογραφίζω και όλα, και παλιότερα δηλαδή δεν ήμουν τόσο τυπικός, τώρα είμαι πιο τυπικός. Η επιστήμη μείνεται τη φύση. Αυτή η τομή και αυτή η τομή και αυτή η τομή λίγο πιο χαμηλά είναι για την αντιμετώπιση της ζυγωματοκροταφικής ένωσης. Η βασική πλάκα που μπαίνει στα κατάγματα του κροταφικού. Λοιπόν, ευνοϊκός προσανατολισμός. Εδώ, τώρα, μια που το ανέφερα, βλέπετε τις γραμμές του προσώπου, βλέπετε τις γραμμές Lager που λέγανε παλιά και βλέπετε ότι πόσο ευνοϊκό αυτό το τραύμα είναι αδύνατο να διασπαστεί και είναι σε σημείο. Σας είπα για την Μπιμπέλετς. Αυτός είναι αστυνομικός που ορκιζόταν, τη μέρα που ορκιζόταν και τον χτύπησε, πώς το λένε, σκοπευτής. Τέλος πάντων, η αντιμετώπιση είναι πάρα πολύ απλή. Απλώς βγαίνει, ξεπλένει και μένει να επιθυλιοποιηθεί κατά δεύτερο σκοπό. Ουσιαστικά ανήκει στα θηλαστικά τραύματα, γρήγορα για τους παιδιατρικούς ασθενείς. Ο υπολασμός τεριδών στα παιδιά έχει ελαττωθεί σημαντικά, όμως έχουμε σημαντική αύξηση τραυμάτων δοντιών και προσώπου. Αυτό είναι εντυπωσιακό, κύριε Κοδωνά, δεν είναι? Κάθε 90 δευτερόλεπτα ένα παιδί ηλικίας 1 έτους και μικρότερο αντιμετωπίζεται έκτακτα, φανταστείτε ελαφρύτερο τραυματισμό και βέβαια μπορεί να έχουμε και τραύμα δοντιών. Έτσι. Αυτό έχουμε μάθει τώρα, στέλνουν και φωτογραφίες και από το σπίτι. Έστειλε αυτό, γιατρέ, να το ράψουμε. Χρειάζεται, εννοείται ότι χρειάζεται, γιατί πρέπει να κάνουμε και έλεγχο στο παιδί. Αν έχετε αυτό, βλέπουμε το τριχωτό του, βλέπουμε αν έχει τάση πνηλία, ενημερώνουμε τους γονείς, δρομολογικά. Αυτό που πρέπει να εισαχθεί βέβαια στην οδοντιατρική είναι το physical examination, έτσι, H&P. Πρέπει να μάθουμε να κάνουμε φυσική εξέταση οριακά όλου του σώματος, σε κάθε περιστατικό, ειδικά τραύματος, αλλά και περαιτέρω. Έλεγχος κονταφογναθικής, πέρα από την ψηλάφιση κλπ. Επανελψιμότητα. Ένα τραύμα πραγματικά, είδατε όλα τα τραύματα που έχω φωτογραφίσει, είναι από την αριστερή πλευρά, για κάποιο λόγο, στην αριστερή πλευρά. Βλέπετε πάνω τα cell strips, εδώ είχε απλωθεί είχε μπει πάνω το Decaderm και έχουμε και τη βακιτρακίνη, τέλος πάντων, τραύμα τύπου 1. Εντάξει, δεν είναι, λίγο πιο πάνω, λίγο πιο αυτά, εξυπηρετούμε τα παιδιά με 3 ράματα.
Προχτές μου ήρθε, πριν φύγω για εδώ, ήταν της χειρουργικής μου βοηθού το ανήψη. Ήρθε, μου λέει, να το αυτό χτύπησε, αυτό έπεσε κάτω κλπ. Κάτι χαλίκια αυτά. 3 ραματάκια, έφυγε το παιδί, αντιτετανικό ή καλυμμένο, γιατί είναι 10 μέρες ουσιαστικά. Έγινε 10, είναι πιο μικρό από 10, ήταν 8 ο Χρήστος. Ράφτηκε, έφυγε. Συνεργάσιμος πολύ ο Χρήστος. Λίγο στην αρχή αντέδρασε, αλλά φανταστείτε τη χρησιμότητα σε αυτά τα περιστατικά φοβικά παιδιά με το πρωτοξίδιο. Θα έχουμε το πρωτοξίδιο από εδώ και πέρα για όλους τους ασθενείς. Όμως είναι σημαντικό να έχουμε το πρωτοξίδιο. Ανεβάζει το κύρος μας και τη δυνατότητα προσφοράς θεραπείας σε ένα τεράστιο, σε χιλιάδες ασθενείς που δεν τολμάνε να ακούσουν τη λέξη. Οδοντίατρος, τραύμα, εμφύτευμα, εξαγωγή, ακόμη και ένεση βέβαια. Και βέβαια του έχω βάλει και μετά του έχω βάλει και την 10η, βλέπετε, ας το πούμε ότι κάναμε. Εδώ είναι η κόρη μου, δυστυχώς αυτό ήταν 3 εκατοστά περίπου το τραύμα, από μακριά γαϊδούρα και ένα φίλο της που με το δόντι του την άνοιξε. Βλέπετε δυστυχώς η ακμή τη έχει χτυπήσει πιο πολύ από το τραύμα που της άφησα εγώ που την έραψα. Αυτό το παιδί 6 χρόνια μετά αξίζει τον κόπο, γιατί είχε ένα τραύμα περίπου σαν αυτό, φανταστείτε όμως ότι επεκτείνεται αυτό είναι από το πιογόνο κοκκίωμα που αφαίρεσα στο παλικάρι που σας έδειξα στην αρχή. Λοιπόν, αυτό έφτανε περίπου 1 χιλιοστό και ήταν περί τόσο. Πήγε παραθερίζανε στην Ακράτα και πήγανε στο νοσοκομείο Αιγείου. Προς τιμήν τους, ο γενικός χειρουργός πιθανώς δεν το ανέλαβε. Γιατί μπορεί να φαίνεται trivial, να φαίνεται ασήμαντο και ηλίθιο, αλλά κύριε Κοδωνά δεν το αντιμετώπισε προς τιμήν του. Ήρθε Αθήνα, έκανε ουσιαστικά 200 χιλιόμετρα Ακράτα, Αίγυο και Αθήνα για μία σειραφή. Και όμως άξιζε τον κόπο, γιατί σας γράφω να ξέρετε ότι δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμη το ORA-AID. Χρησιμοποιείται καθόλου σε εξαγωγές το ORA-AID. Το ORA-AID είναι μία μεμβράνη η οποία μετά από επεμβάσεις είναι κολαγόνο και κάνει sealing των ιστών και μειώνει αιμορραγία και είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Είχα τότε αυτό και το έβαλα και έκανε ένα molding, έκανε μια πλάση των αυτό και πραγματικά εντυπωσιακά αυτό το παιδί, το οποίο μην τα βλέπετε τα χείλη της που είναι τώρα 17,5 χρονών. Όταν ήταν μικρή ήταν σαν χιλιοσυστία αυτό. Και καλά έκανε ο χειρουργός. Αυτό λέω, πρέπει να κάνουμε αυτά που ξέρουμε. Και με εκπαίδευση μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Λοιπόν, συμπεράσματα. Μπορεί να μην μπορούμε να αντιμετωπίσουμε ένα πολυτραυματία που μπορούμε να βοηθήσουμε. Οι δομές είναι λίγο δύσκολες, αυτός με την νοσοκομιακή οντιατρική είναι λίγο δυσκίνητες. Θα μπορούσαμε ιδιώτες να παρέχουμε, εγώ προσωπικά παρέχω σε κάποια φάση, μια εθελοντική εργασία και μια εθελοντική αντιμετώπιση περιστατικών τέτοιων, ώστε συνήθως, επειδή στα επαρχιακά έχουν πιο πολλοί γενικούς χειρουργούς οι οποίοι δεν ξέρουν το χώρο και τις δομές κλπ. Πέρα από την ουλή που σίγουρα θα έχει το παιδί και στη μύτη αυτό, θα έχει και ουσιαστικά οδοντικά προβλήματα τα οποία σαν ολότητα πρέπει να σας κούρασα. Να αντιμετωπίζουμε. Λοιπόν, διαβάστε μόνοι σας. Είναι σαφή? Συμφωνείτε? Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πρέπει να τελειώσω γιατί μπορεί να είναι αυτό είναι λίγο κουραστικό, αλλά δεν γίνεται να μην ευχαριστήσουμε εγώ προσωπικά, επειδή είμαι μια γενιά πιο παλιός και από τον καθηγητή σας, τον κύριο Νταμπαράκη. Είμαι λίγο πιο νέος από τον πατέρα του κύριου Σπίνου, αλλά αυτοί οι δύο άνθρωποι είναι ευεργέτες. Πιθανώς ευεργέτησαν πολλούς εδώ, αλλά θα ευεργετήσουν και στο μέλλον, γιατί αυτή η ειδικότητα είναι μια ειδικότητα η οποία μπορεί να βοηθήσει τρομερά να αποσυμφορήσει τα νοσοκομεία. Σας είπα, δεν μπορεί το ΚΑΤ 3 η ώρα ο ειδικευόμενος, ο οποίος είναι πελαγωμένος να τρέχει στα έκτακτα, να πηγαίνει σε έκτακτο χειρουργείο, να τον φωνάζουν για consultation αλλού. Δεν γίνεται. Έχουμε τη δυνατότητα να προσφέρουμε. Και επειδή είναι η εκπαίδευση, μπορεί αυτή ή με μία μικρή, ας το πούμε, εκβάθυνση ή μία εντατικοποίηση 1 ή 2 μηνών στο νοσοκομείο, μπορούμε να προσφέρουμε τρομερά. Γιατί
θέλω να σας πω ένα μυστικό προσωπικό. Ο καλός χειρουργός στόματος είναι χειρουργός μεγάλος. Προσφέρει τρομερά από το ιατρικό ιστορικό, την αντιμετώπιση, την μίνιμαλ invasive χειρουργική. Τα εμφυτεύματα μην τα θεωρείτε ότι είναι, επειδή υπάρχουν 100 εκατομμύρια εταιρείες, ότι είναι αστεία αντιμετώπιση. Έχουμε τεράστια ευθύνη, εκτίμηση υλικών, βιοηλικών, ακόμη και ραμάτων. Αλλά είναι τρομερή η προσφορά μας. Αυτή τη στιγμή μας λιδωρούν πραγματικά πάρα πολλοί συνάδελφοι, γιατί ήμασταν αναισθησιολόγοι πια και ήμασταν από το 1864 αναισθησιολόγοι, είμαστε χειρουργοί και είμαστε και ακτινολόγοι. Γιατί εγώ, το διδακτορικό μου και η εκπαίδευσή μου ήταν από αυτούς τους ανθρώπους που τα κάναν όλα. Και την εντατική και την αναισθησιολογία και την ακτινολογία. Σας κούρασα λιγάκι, δεν ξέρω, συγγνώμη που σας κούρασα λίγο. Εύχομαι να... θα ήθελα, αυτό είπα στον κύριο Τιτσινίδη, θα ήθελα να ζήσω 10 χρόνια, γιατί έρχομαι αρκετά συχνά στη Θεσσαλονίκη, αλλά θα ήθελα να ζήσω 10 χρόνια, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η πόλη και μου αρέσει γιατί ακόμα νιώθω λίγο φοιτητής. Παρόλο που είμαι 64 και είμαι στην απόσυρση με διάφορα προβλήματα υγείας, δεν σας κρύβω ότι ζηλεύω τους φοιτητές και τους μέλλοντες φοιτητές και τους οδοντιάτρους και τους χειρουργούς στόματος που θα έρθουν στις επόμενες γενιές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίαση αυτή που μας δίνει και τα όρια, τα ευραία όρια της χειρουργικής του στόματος και πού μπορούν να φτάσουμε. Δεν ξέρω αν έχουμε κάποιο περιορισμένο έτσι από ερωτήσεις, γιατί ίσως λίγο μας πιέζει ο χρόνος. Σας ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.